Σήμερα θα πούμε μερικά πράγματα για ταξινόμηση και αναζήτηση, για καινούριους αλγόριθμους, δεν τους έχουμε ξαναδεί μέχρι τώρα. Ή τέλος πάντων κάποιους ίσως τους έχουμε ξαναδεί, αλλά θα δούμε πιο αναλυτικά. Okay. Ξεκινάμε με την αναζήτηση. Λοιπόν, το πρόβλημα της αναζήτησης έχει να κάνει με το να βρούμε κάτι μέσα σε μια συλλογή από δεδομένα. Έτσι, να ψάξουμε να βρούμε ένα συγκεκριμένο στοιχείο, ένα συγκεκριμένο κλειδί σε μια συλλογή από δεδομένα όπου περιέχει τέτοια κλειδιά τέτοιου είδους και μπορεί μαζί με τα κλειδιά να έχει συσχετισμένα και άλλα πράγματα, έτσι, δηλαδή το κλειδί που είναι το όνομα να έχει και τη διεύθυνση. Έτσι. Ας πούμε προς το παρόν ότι, τουλάχιστον για να δούμε τους αλγορίθμους αναζήτησης και ταξινόμησης σήμερα, ότι τα δεδομένα θα είναι σε πίνακα. Έτσι. Έχω λοιπόν ένα πίνακα που περιέχει τέτοια δεδομένα, τέτοια κλειδιά, και για να απλοποιήσω λίγο ακόμα τον αλγόριθμο θα υποθέσω ότι περιέχει μόνο κλειδιά και απλά ψάχνω να βρω σε ποια θέση του πίνακα βρίσκεται ένα συγκεκριμένο κλειδί, ένα στοιχείο. Η πιο απλή μορφή αναζήτησης είναι να κάτσω να διαβάσω ένα τα στοιχεία του πίνακα μέχρι να βρω αυτό που ψάχνω. Αυτό το λέμε γραμμική αναζήτηση, γιατί διαβάζω γραμμικά τον πίνακα. Ξεκινάω από την αρχή του πίνακα, διαβάζω ένα στοιχείο, το συγκρίνω με αυτό που ψάχνω, έτσι, και προχωράω μέχρι να το βρω. Αυτή είναι η απλούστερη δυνατή αναζήτηση και δουλεύει ό,τι σειρά και να έχουν τα δεδομένα μέσα στον πίνακα. Δεν χρειάζεται να είναι ταξινομημένα. Πότε χρησιμοποιούμε τέτοιο είδους αναζήτηση? Όταν έχω μια συλλογή από δεδομένα που θα ψάξω κάτι εκεί μέσα μία φορά. Έτσι, θα έχει πολύ μικρή διάρκεια ζωής και μάλλον δεν αξίζει να τα ταξινομήσω. Όταν έχω μια συλλογή από δεδομένα που είναι πολύ μικρή και θα ψάξω κάτι λίγες φορές μέσα. Έτσι. Σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν δηλαδή κρίνουμε ότι δεν αξίζει το κόστος να ταξινομήσω τα δεδομένα για να μπορώ να έχω πιο γρήγορη αναζήτηση, μπορεί να κάνουμε γραμμική αναζήτηση. Και η γραμμική αναζήτηση είναι πολύ απλή και είναι πολύ απλός και ο κώδικας που την υλοποιεί. Έχω, ας πούμε, εδώ πέρα μια συνάρτηση, γραμμική αναζήτηση, η οποία δέχεται τον πίνακα, την περιοχή μέσα στον πίνακα α, στην οποία θα ψάξω να βρω κάτι. Αυτό τώρα το χρησιμοποιούμε γιατί πολλές φορές δεν θέλω να ψάξω σε όλα τα στοιχεία ενός μεγάλου πίνακα, θέλω να ψάξω σε μια υποπεριοχή του πίνακα, θέλω να είναι πιο γενικός ο αλγόριθμος αυτός. Έτσι, οπότε παίρνω το συνολικό πίνακα, αλλά και έναν ακέραιο από και έναν έως, μέχρι δηλαδή σε ποια κομμάτια του πίνακα να πάω και να ψάξω. Μια ερώτηση στο chat. Μικρό πίνακα θεωρούμε αυτό που έχει λιγότερα από 20 στοιχεία? Ναι, θα μπορούσαμε. 20 στοιχεία είναι αρκετά λίγα. Έτσι. Okay. Οπότε ο αλγόριθμος αυτός ξεκινάει με ένα μετρητή από τη θέση α του from, έτσι, από το πρώτο στοιχείο που έχω να ψάξω, και συνεχίζει μέχρι και τη θέση του. Εδώ θα μπορούσε να είναι inclusive ή χωρίς το του. Εδώ είναι inclusive, είναι μαζί και με το στοιχείο της θέσης του. Έτσι. Ένα-ένα, και σε κάθε θέση τέτοια συγκρίνει αυτό που είναι σε εκείνη τη θέση με το κλειδί, και αν το βρει, αν είναι ίδιο, θα μου επιστρέψει τον αριθμό της θέσης. Ουσιαστικά δηλαδή με αυτή τη συνάρτηση λέω σε ποια θέση βρίσκεται ο αριθμός 5 από το α του 0 μέχρι το α του 9, ας πούμε.
και θα μου επιστρέψει τη θέση 5. Εδώ πέρα στο τέλος υπάρχει μια γραμμή που δεν φαίνεται σε αυτές τις διαφάνειες, θα το διορθώσω για τις διαφάνειες που είναι στο site, η οποία λέει return -1 και είναι αυτό που θα συμβεί αν σε όλες τις θέσεις από το from μέχρι και το to η σύγκριση αυτή αποτύχει, αν δεν βρω το κλειδί μέσα στο πίνακα. Αν βρω το κλειδί θα επιστρέψω σε ποια θέση του πίνακα βρίσκεται το κλειδί, έτσι. Το -1 είναι ένας αριθμός που δεν πρόκειται ποτέ να είναι θέση του πίνακα. Πρέπει να έχω κάνει κάτι πολύ λάθος για να είναι α του -1, μια νόμιμη θέση στον πίνακα. Οπότε επιλέγω μια τέτοια θέση που δεν έχει νόημα και κωδικοποιώ με αυτόν τον αριθμό, το return -1 εδώ πέρα, που δεν φαίνεται αλλά σας το λέω, ότι δεν βρέθηκε σε καμία θέση από την α του from μέχρι το α του to ο αριθμός key. Δεν βρέθηκε σε καμία θέση το δεδομένο που ψάχνω. Το οποίο θα το χρησιμοποιούμε γενικά τώρα στην αναζήτηση. Δηλαδή όταν λέμε αναζητώ κάτι, ουσιαστικά θα περιμένουμε το αποτέλεσμα της αναζήτησης να είναι η θέση του πίνακα στην οποία βρίσκεται αυτό που ψάχνω. Έτσι. Και το -1 θα σημαίνει ότι δεν το βρήκα. Okay. Στη γενική του μορφή τώρα το πρόβλημα της αναζήτησης απλοποιείται ή τέλος πάντων επιταχύνεται πολύ αν ο πίνακας είναι ταξινομημένος. Αν τα δεδομένα γενικά, όχι μόνο σε πίνακα, αλλά αν τα δεδομένα είναι ταξινομημένα. Εδώ που έχουμε πίνακα, αν ο πίνακας είναι ταξινομημένος. Ταξινομημένος πίνακας, για παράδειγμα, είναι ο τηλεφωνικός κατάλογος. Τώρα αυτό το παράδειγμα κάποτε είχε νόημα, τώρα σιγά σιγά δεν έχει νόημα. Δεν ξέρω αν έχετε δει ποτέ τηλεφωνικό κατάλογο σε χάρτινη μορφή. Είναι ένα τεράστιο βιβλίο που έχει μια λίστα από ονόματα και τηλέφωνα. Το λεξικό είναι κάτι που ίσως να είναι πιο κοντά. Έτσι, όπου έχουμε δεδομένα που είναι ταξινομημένα στη σειρά. Στο τηλεφωνικό κατάλογο και στο λεξικό είναι με αυτό που λέμε λεξικογραφική σειρά, αλλά εδώ πέρα θα υποθέσουμε αριθμητική σειρά. Έτσι, αύξηση. Αν έχω ένα πίνακα που έχει δεδομένα ταξινομημένα ήδη, είναι πολύ πιο γρήγορο να βρω αυτό που θέλω, πώς θα το ψάχνα σε ένα λεξικό χάρτινο ή σε μια εγκυκλοπαίδεια χάρτινη, τώρα και αυτό ίσως είναι κάτι που φθήνει, όπου πάω συνήθως στη μεσαία σελίδα, έτσι, ανοίγω κάπου στη μέση το βιβλίο και ψάχνω να δω αν εκεί είναι αυτό που ψάχνω. Έτσι. Και αυτό μου δίνει μια πληροφορία. Το μεσαίο στοιχείο δηλαδή του πίνακα εδώ ή του βιβλίου, του λεξικού ή της εγκυροπαίσιας, οτιδήποτε είναι το ταξινομημένο σύνολο από δεδομένα. Το μεσαίο στοιχείο μου δίνει μια πληροφορία και μου λέει ότι μπορώ να απορρίψω την αναζήτηση, να απορρίψω τη μισή συλλογή από δεδομένα τη στιγμή που βλέπω το μεσαίο στοιχείο. Δηλαδή, συγκρίνοντας με το μεσαίο στοιχείο, θα πάρω μια απόφαση και θα δω ότι ή αυτό που ψάχνω είναι πριν το μεσαίο, δηλαδή είναι μικρότερο, και άρα δεν χρειάζεται να ξαναψάξω καθόλου από το μεσαίο και μετά, από τη μέση μέχρι το τέλος. Μπορώ να περιορίσω την αναζήτηση στο πρώτο μισό, είτε θα είναι μεγαλύτερο και άρα θα πρέπει μπορώ να αποκλείσω το πρώτο μισό του πίνακα και να περιορίσω την αναζήτηση στο δεύτερο μισό. Έτσι. Οπότε μετά καταλήγω σε ένα μικρότερο πρόβλημα. Είναι αυτό που λέγαμε την προηγούμενη φορά. Καταλήγω σε ένα στιγμιότυπο του ίδιου προβλήματος που έχει μικρότερο μέγεθος. Οπότε είναι και ένας αναδρομικός τρόπος σκέψης αυτό το είδος αναζήτησης. Γιατί το να ψάξω ένα όνομα με αυτόν τον τρόπο, μια λέξη σε ολόκληρο το λεξικό, ή το να ψάξω στο πρώτο μισό του λεξικού, θα είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Πάλι θα πάρω το μεσαίο στοιχείο, το μεσαίο πλέον του συνόλου από δεδομένα που ψάχνω, δηλαδή το μισό του μισού. Έτσι, και θα ψάξω εκεί μέσα, συγκρίνοντας με το μεσαίο στοιχείο και το καθεξής. Κάποια στιγμή τελειώνει αυτό, φτάνω στη βασική περίπτωση της αναδρομής, που εδώ πέρα είναι είτε βρήκα και είναι ίσο με το μεσαίο, είτε έχω καταλήξει σε ένα πίνακα που δεν έχει τίποτα. Έχω κόψει έναν πίνακα με ένα στοιχείο στη μέση.
Έτσι, δεν το βρήκα. Οπότε σε κάθε περίπτωση τελειώνει η αναζήτηση εκεί. Η διαδική αναζήτηση τώρα, επειδή κάθε φορά το μέγεθος των δεδομένων που έχει να ψάξει το κόβει στα 2, ουσιαστικά τελειώνει, έχει το πολύ τόσα βήματα, όσο είναι πόσες φορές μπορώ να διαιρέσω τον αριθμό με το 2. Έτσι. Αν έχω 100 στοιχεία, μπορώ να κάνω μέχρι 7 διαιρέσεις με το 2, μετά δεν χωράει άλλο. Έτσι. Οπότε είναι τελικά ο διαδικός λογάριθμος. Είναι το πόσα ψηφία θέλει στο διαδικό σύστημα για να αναπαραστήσω αυτόν τον αριθμό. Έτσι. Λέμε ότι αυτός ο αλγόριθμος έχει πολυπλοκότητα, έχει κόστος, έχει order of, ο κεφαλαίο τέλος πάντων, του log μη, που σημαίνει ότι το κόστος του αυξάνει ανάλογα όχι με το μέγεθος της εισόδου, που είναι το μέγεθος του πίνακα που έχει τα δεδομένα, αλλά με το λογάριθμο του. Δηλαδή πόσες φορές μπορώ να το διαιρέσω με το 2. Και ο λογάριθμος αυξάνει πολύ πιο αργά από το μέγεθος της εισόδου. Έτσι. Και άρα είναι πολύ γρήγορος αλγόριθμος. Δηλαδή, όσο και να μεγαλώσει, είναι λίγα έξτρα βήματα. Ας πούμε, ο διαδικός λογάριθμος των 100.000 είναι και στο 20. Έτσι. Οπότε, σε 20 βήματα, για 100.000 στοιχεία θα βρω αυτό που ψάχνω ή θα βρω ότι δεν υπάρχει. Ένα πίνακα με 100 εκατομμύρια στοιχεία, το πολύ να τον κόψω στη μέση 27 φορές. Έτσι, στη μέση και μετά αυτό που θα μείνει στη μέση και μετά αυτό που θα μείνει στη μέση. Δεν γίνεται άλλο. Θα έχω φτάσει σε ένα στοιχείο. Οπότε είναι πολύ γρήγορο. Βλέπω κάποιες ερωτήσεις ακόμα στο chat. Να δω. Στη θέση του from γίνεται να βάλουμε 0 για να σημαίνει α του 0. Ναι, προφανώς. Αν θέλω να ψάξω σε όλο τον πίνακα και ο πίνακας έχει 100 στοιχεία, ας πούμε, θα βάλω το from να είναι το 0 και το to να είναι το 99. Αυτή η ερώτηση αναφέρεται στην προηγούμενη, στον κώδικα εδώ της γραμμικής αναζήτησης. Το to θα είναι το 99 επειδή υπάρχει αυτό το ίσον εδώ. Αν ήταν αυστηρά μικρότερο, το to θα ήταν το 100. Μετά βλέπω κάποιες απαντήσεις. Δεν έχει να κάνει με τον τύπο του α. Αυτό που ψάχνουμε, το κλειδί αυτό, θα είναι κάτι που μοιάζει με τον τύπο του α. Έτσι, θα είναι ένας ακέρος. Τι έχει μέσα το α. Αυτό που συγκρίνουμε δηλαδή μέσα από το πίνακα είναι με το κλειδί. Το from και το to είναι πάντα κέρι, ό,τι τύπου και να έχει το α. Το α που θα μπορούσε να είναι float. Θα μπορούσε να έχει αρνητικούς, θετικούς, οτιδήποτε είναι που ψάχνω μέσα. Εφόσον το ψάχνω γραμμικά, που δεν με ενδιαφέρει και η σειρά, απλά πηγαίνω μία-μία θέση. Το from και το to αναφέρονται σε θέσεις. Το key αναφέρεται και τα στοιχεία του α είναι τα περιεχόμενα, είναι τα δεδομένα που συγκρίνω. Εδώ είναι όλα ακέραιοι, αλλά στην πραγματικότητα αυτά τα δύο πράγματα έχουν διαφορετικό τύπο. Έτσι. Γιατί αυτό το key θα μπορούσε να είναι και ακέραιος, για να είναι απλός ο κώδικας, αλλά θα μπορούσε να είναι double, float, θα μπορούσε να είναι δομή δεδομένων, αλφαριθμητικό, οτιδήποτε. Έτσι. Το from και το to πάντα θα είναι ακέραιοι. Άλλες ερωτήσεις βλέπω. Μπορεί να βάλει κανείς α του 0 στο from. Όχι, δεν έχει σχέση το from με το α του 0. Αν θέλω να αναφερθώ στο α του 0, το from θα είναι 0, όχι α του 0. Το α του 0 είναι τα περιεχόμενα που βρίσκονται στην πρώτη θέση του πίνακα. Που είναι ένας αριθμός. Θα μπορούσε να είναι το μείον 200 εκατομμύρια. Έτσι, δεν έχει σχέση. Αν ψάχνω το μείον 200 εκατομμύρια μέσα στον πίνακα, θα το βρω. Αν το key είναι μείον 200 εκατομμύρια, θα το βρω. Το from αναφέρεται σε θέσεις του πίνακα, όχι σε περιεχόμενα. Οπότε το from θα πρέπει να είναι από 0 μέχρι το τέλος του πίνακα. Κάποιος γράφει για exceptions. Παιδιά, εδώ δεν υπάρχουν exceptions. Δεν είναι C++, είναι C. Δεν έχει C exceptions. Άλλη ερώτηση. Στην περίπτωση που υπάρχουν παραπάνω α του i που έχουν το k, αλλά εγώ θέλω να φτάσω στη... Δεν καταλαβαίνω αυτή την ερώτηση. Θα πρέπει να την ξαναγράψετε.
Προφανώς το from και το to πρέπει να έχουν νόημα. Δεν μπορούν να είναι θέσεις του πίνακα που δεν υπάρχουν μέσα στο πίνακα α. Έτσι. Αν ο α έχει 1000 στοιχεία, το from το πολύ θα είναι κάτι από 0 μέχρι 999 και το to θα είναι κάτι από 1 μέχρι 1000, δηλαδή κάπως. Ή και από 0 μέχρι 999 και αυτό, αλλά κάπως πρέπει να είναι μέσα στον πίνακα οι θέσεις. Αλλιώς είναι λάθος χρήση της συνάρτησης αυτής. Okay. Προχωράω. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα σε κώδικα τον αλγόριθμο που περιέγραψα στην προηγούμενη διαφάνεια, τη διαδική αναζήτηση. Και σε κώδικα θα τη δούμε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος θα είναι με επανάληψη, με ένα while, και ο άλλος τρόπος θα είναι με αναδρομή. Να συγκρίνουμε και λίγο τι είναι πιο κατανοητό, τι είναι πιο ξεκάθαρο και τι είναι και πιο γρήγορο. Θα το πούμε και αυτό σε λίγο. Εδώ πέρα χρησιμοποιώ το ίδιο interface, τον ίδιο τρόπο να γράψω μια συνάρτηση αναζήτησης. Γράφω όλες τις συναρτήσεις αναζήτησης με τον ίδιο τρόπο για να μπορώ να τις ανταλλάξω εύκολα μες στον κώδικα και να χρησιμοποιήσω η τη μία ή την άλλη ανάλογα τι βολεύει. Έτσι, και ο τρόπος αυτός είναι, πάντα παίρνουν 4 ορίσματα. Το πρώτο είναι ο πίνακας. Είπα, αλλά δεν το έκανα. Εδώ έπρεπε να έχω βάλει το κλειδί τελευταίο, τέλος πάντων, για να έχω το ίδιο interface. 4 ορίσματα. Το πρώτο θα είναι ο πίνακας, το δεύτερο θα είναι το from, το τρίτο θα είναι το to και το τέταρτο το κλειδί. Και εδώ τα έκανα λάθος, θα τα διορθώσω πάλι στις διαφάνειες που θα είναι στο site. Για να μπορώ να έχω τον ίδιο τρόπο να χρησιμοποιώ τη συνάρτηση και αν θέλω να αλλάξω τη γραμμική αναζήτηση σε διαδική, να μπορώ να αλλάξω απλά το όνομα της συνάρτησης και όλα τα άλλα να μείνουν ίδια εκεί που καλώ την αναζήτηση. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο κώδικας? Έχει τον πίνακα, το from και το to εδώ τα γράφω low και high. Έτσι, από πού μέχρι πού μέσα στον πίνακα θα ψάξω και τι είναι αυτό που ψάχνω. Στο τέλος η συνάρτηση, όπως και στη γραμμική αναζήτηση, θέλω να επιστρέψει έναν ακέραιο που είναι σε ποια θέση βρίσκεται αυτό που ψάχνω ή, θα δείτε και εδώ στο τέλος, αν δεν δουλέψει τίποτα και δεν το βρει, θέλω να επιστρέψει ότι δεν υπάρχει μέσα στον πίνακα σε καμία θέση αυτή εδώ η τιμή, το key. Και αυτό θα το κάνει επιστρέφοντας -1. Πώς το κάνουμε λοιπόν? Είναι αυτό που περιέγραψα. Χρειάζομαι κάτι για να είναι η μέση του πίνακα. Κάθε φορά υπολογίζω δηλαδή τη μέση του πίνακα. Και θα συνεχίσω να ψάχνω ξανά και ξανά και ξανά μέχρι να είναι άδειος ο πίνακας, να μην υπάρχει μέση. Έτσι, να καταλήξω να ψάχνω αν υπάρχει το key σε ένα πίνακα που δεν έχει τίποτα μέσα. Που έχει 0 στοιχεία. Εδώ πέρα, αφού κωδικοποιώ την περιοχή του πίνακα που ψάχνω, σαν από το low μέχρι το high, αυτό θα συμβεί, δηλαδή θα ψάχνω κάτι σε έναν πίνακα που δεν έχει τίποτα, που θα έπρεπε να είναι εκεί κάτι, αλλά δεν είναι τίποτα, έτσι, σε αυτή τη θέση, όταν το low γίνει μεγαλύτερο από το high. Όταν το low, το from, το σημείο από το οποίο θα αρχίσω την αναζήτηση και το σημείο στο οποίο θα σταματήσω την αναζήτηση, έχουν low μεγαλύτερο του high, σημαίνει ότι ψάχνω σε μια περιοχή του πίνακα που δεν ορίζεται, που είναι άδεια. Έτσι. Άρα δεν το βρήκα, με άλλα λόγια. Οπότε, ξεκινώντας από τη θέση, ας πούμε την αρχή του πίνακα να είναι το low στην αρχή, το 0, και το high να είναι το τέλος του πίνακα. Δεν ξέρω πόσα στοιχεία έχει ο πίνακας, υποθέσουμε ας πούμε ότι έχει 1000. Έτσι. Το 0 είναι μικρότερο ίσο του 1000. Ωραία. Μέχρι να φτάσω να ψάχνω σε μια περιοχή του πίνακα που θα είναι από τη θέση 3 μέχρι τη θέση 2, ας πούμε, δηλαδή μια άδεια περιοχή του πίνακα, συνεχίζω. Και κάνω αυτό το βήμα που περιέγραψα πριν. Υπολογίζω τη μέση, low συν high δια 2. Κρατήστε αυτή τη γραμμή με έναν αστερίσκο, γιατί θα πούμε αργότερα για ένα λάθος υπολογιστικό, το οποίο βρήκαμε μετά από 50 χρόνια που ξέρουμε αυτόν τον αλγόριθμο και είναι σε αυτή τη γραμμή. Μπορείτε να προσπαθήσετε να το μαντέψετε. Αλλά προς το παρόν, υπολογίζω το μεσαίο στοιχείο, έτσι, το μέσο όρο των δύο,
Εντάξει, τώρα αν είναι περιττός ο αριθμός, ακέραια διαίρεση θα είναι, οπότε είναι το αριστερά από το μεσαίο, ας πούμε. Αλλά πάντως κάποιο μεσαίο. Έτσι, υπολογίζω το μεσαίο στοιχείο και συγκρίνω αυτό που ψάχνω αν είναι στη μεσαία θέση. Αν είναι, το βρήκα, τελείωσε ο αλγόριθμος. Αν δεν είναι, τότε βρίσκω αυτή την πληροφορία που έλεγα πριν, αν είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο. Εδώ τώρα αν συγκρίνω, ξέρω ότι δεν είναι ίσο, γιατί το έχω ήδη συγκρίνει, είμαι στο else. Και συγκρίνω το μικρότερο, μετά δεν χρειάζεται να ξανασυγκρίνω και το μεγαλύτερο. Έτσι. Αν δεν είναι ίσο και δεν είναι μικρότερο, θα είναι μεγαλύτερο, οπότε αυτό το else είναι μόνο του, δεν έχει μια έξτρα σύγκριση. Οπότε, δεν είναι ίσο, έρχομαι εδώ στο if και συγκρίνω να δω αν είναι μικρότερο. Αν το κλειδί είναι μικρότερο από το μεσαίο στοιχείο, σημαίνει ότι μπορώ να περιορίσω την αναζήτηση στο πρώτο μισό του πίνακα, χωρίς το middle. Έτσι. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι θα πρέπει να ξεκινήσω από την αρχή αυτόν τον αλγόριθμο, από αυτό το while, θα ξαναπάω στην αρχή του while, και ξεκινώντας αυτό το while, θα πρέπει να ψάξω σε μια καινούργια περιοχή, δηλαδή να αλλάξω το low και το high, έτσι ώστε να περιγράψω το πρώτο μισό του πίνακα. Ενώ το low και το high μέχρι τώρα ήταν η αρχή και το τέλος του πίνακα, δηλαδή το 0 και το 1000, ας πούμε. Έτσι. Εγώ θέλω τώρα να περιγράψω από το 0 μέχρι το 499. Το 500 το έχω απορρίψει γιατί δεν είναι το μεσαίο, οπότε δεν χρειάζεται να το συμπεριλάβω. Μπορώ να πάρω το πρώτο μισό χωρίς το μεσαίο. Τι πρέπει να αλλάξω? Πρέπει να αλλάξω το high. Η αρχή του πίνακα, αν θέλω να περιγράψω το πρώτο μισό, θα παραμείνει στο 0. Το τέλος του πίνακα, το τέλος της περιοχής μέσα στην οποία ψάχνω, αλλάζει και δεν είναι πια το τέλος του πίνακα, γιατί απορρίπτω τελείως το δεύτερο μισό, οπότε γίνεται το στοιχείο που βρίσκεται στη θέση μέση -1. Έτσι, γιατί έχω ήδη συγκρίνει με τη μέση. Σε διαφορετική περίπτωση, αν το κλειδί είναι μεγαλύτερο από το μεσαίο στοιχείο, δεν θα αλλάξω το high, θα παραμείνω να ψάχνω μέχρι το τέλος του πίνακα, αλλά θα ξεκινάω από τη μέση. Και μάλιστα θα παραλείψω και το μεσαίο, middle -1. Έτσι. Και μετά τελειώνει αυτό το while και πάει από την αρχή. Οπότε ξεκινώντας ξανά, θα ψάχνει σε μια μικρότερη περιοχή. Αυτή η σύγκριση εδώ πέρα δεν θα έχει από το 0 και το 1000, θα έχει είτε το 0 και το 499, είτε το 501 και το 1000. Έτσι. Θα έχω απορρίψει το μεσαίο και θα έχω περιοριστεί είτε στο πρώτο είτε στο δεύτερο μισό. Μικραίνει η περιοχή που ψάχνω. Και συνεχίζω και κάνω ακριβώς τα ίδια πράγματα. Πάλι υπολογίζω το μεσαίο αυτής της περιοχής. Θα είναι κάπου στο 750 πόσο βγαίνει. Έτσι, αν είμαι στο δεύτερο μισό ή στο 250 στο πρώτο μισό. Και θα κάνω το ίδιο πράγμα και θα περιοριστώ μετά είτε στο πρώτο είτε στο δεύτερο τέταρτο, ας πούμε, του πρώτου μισού. Και ούτω καθεξής. Το λίγο άλλες απορίες στο chat. Κάποιος έχει μια ερώτηση. Ψάχνω το -2 μέσα στον πίνακα. Και το -2 ανήκει σε 2 θέσεις του πίνακα, δηλαδή είναι αποθηκευμένο πολλές φορές. Πώς μπορώ να δω την τελευταία θέση? Εκεί πέρα τώρα θέλει αλλαγή αυτός ο αλγόριθμος για την τελευταία θέση που είναι το -2, γιατί κάποια στιγμή όταν θα βρω το στοιχείο θα πρέπει να προχωράω μέχρι να βρω το επόμενο στοιχείο, αν μπορεί ο πίνακας να έχει πολλές φορές το ίδιο στοιχείο. Έτσι. Εδώ πέρα υποθέτω ότι αρκεί αυτή η συνάρτηση να μου επιστρέψει μία θέση, οποιαδήποτε θέση, στην οποία βρίσκεται σε αυτή τη θέση μέσα στον πίνακα α η τιμή key, και τότε θεωρώ ότι αυτή η συνάρτηση είναι σωστή. Δηλαδή ψάχνω οποιαδήποτε θέση περιέχει το key. Αν ήθελα να το περιορίσω και να είναι πάντα η τελευταία, θα πρέπει κάθε φορά που το βρήκα, εδώ που επιστρέφω ας πούμε, το βρήκα στη μέση. Στη μέση της όποιας περιοχής έχω μικρύνει και κατέληξε να είναι αυτό το μεσαίο, έτσι. Εδώ, στο σημείο που το βρήκα το στοιχείο και θέλω να επιστρέψω τη θέση του, ίσως να χρειάζεται λίγο παραπάνω κώδικας για να συγκρίνω. Αν στην επόμενη, μεθεπόμενη και ούτω καθεξής θέση είναι ο ίδιος αριθμός, να διαλέξω τον τελευταίο, την τελευταία θέση. Εντάξει, αυτό θα ήταν
παραλλαγή του αλγορίθμου. Έτσι. Για πιο συγκεκριμένη απάντηση. Κάποιος λέει, αν το low συν high είναι περιττός, δεν θα χάνει μια θέση όταν διαιρούμε δια 2. Ναι, αλλά δεν μας ενδιαφέρει ότι το κόβουμε σε 2 περιοχές τον πίνακα. Είτε στην από εδώ, είτε στην από εκεί του middle. Το middle είναι κάπου κοντά στη μέση. Είναι η μέση, αν δεν υπάρχει μέση, είναι το διπλανό στη μέση. Έτσι. Αν είναι περιττός. Αλλά ούτως ή άλλως, αφού παίρνω το middle, όπως και να έχει υπολογιστεί, και πάω είτε μέχρι αυτό, είτε από αυτό και πέρα, θα έχω καλύψει όλο τον πίνακα. Δεν θα μου ξεφύγει κάποιο στοιχείο στις συγκρίσεις. Αν γράψω εδώ 2,0, τότε δεν θα είναι ακέραιο το αποτέλεσμα. Αλλά όταν θα πάω να το βάλω σε ακέραιο, θα μετατραπεί σε ακέραιο. Αυτό θέλει λίγο προσοχή, γιατί στους αριθμούς με κινητή υποδιαστολή, που θα ήταν το 0,0, μπορεί η αναπαράσταση του αποτελέσματος να στρογγυλευτεί σε διαφορετικό αριθμό ή να έχει διαφορετική ακρίβεια. Πάντως, αυτό που σίγουρα θέλω είναι ακέραια διαίρεση εδώ. Για να μείνει κάτι το οποίο είναι δείκτης μέσα στον πίνακα. Έτσι, είναι κάποια θέση που είναι σχετικά μεσαίο στοιχείο. Και επιστρέφω τώρα εδώ σε αυτή τη γραμμή που είπα πριν. Αν να βάζουμε cast, όχι δεν χρειάζεται, αν είναι όλα ακέραιοι, είναι ακέραιο και το αποτέλεσμα, σίγουρα. Έτσι. Έχω 2 ακέραιους αριθμούς, τους προσθέτω, άρα έχω ακέραιο αριθμό και το 2 είναι ακέραιος αριθμός, άρα σίγουρα το αποτέλεσμα αυτής της έκφρασης είναι ακέραιο, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι άλλο. Αυτό είναι κομμάτι του στάνταρ της γλώσσας. Οπότε είναι σίγουρο σε όλες τις εκδόσεις της C. Εδώ πέρα υπάρχει ένα bug. Το οποίο bug, αυτόν τον αλγόριθμο το χρησιμοποιούσαμε στην επιστήμη υπολογιστών 40-50 χρόνια πόσο ήταν και δεν το είχαμε βρει. Δεν το είχαμε βρει, συνεχίζαμε να τον διδάσκουμε έτσι αυτόν τον αλγόριθμο, όπως τον έχω γράψει και σε αυτό το slide. Και τον άφησα έτσι για να σας πω ποιο είναι το λάθος. Μπορεί να σκεφτεί κανείς, περιμένω έτσι ένα λεπτό κοιτώντας το chat, τι μπορεί να είναι αυτό το λάθος. Σκεφτείτε λίγο και αυτά που έχετε μάθει στο 120 για να δείτε τι είναι αυτό το λάθος. Λοιπόν, να το πω. Low in high 1. Όχι, το μεσαίο στοιχείο θέλω να υπολογίσω. Το μεσαίο στοιχείο, ναι, ακριβώς, κάποιος το βρήκε. Wrap around. Είναι το overflow. Ότι δηλαδή, και αυτό ίσως δεν το είχαμε βρει για 50 χρόνια γιατί δεν είχαμε υπολογιστές με τόσο μεγάλη μνήμη για να έχουμε τόσο μεγάλους πίνακες. Αλλά τελικά το low και το high είναι ακέραιοι αριθμοί, είναι integers, έτσι, είναι 32 bit. Και μάλιστα δεν είναι και unsigned εδώ που τους έχω γράψει int, είναι απλή int, οπότε είναι 31 bit αριθμοί. Υπάρχει περίπτωση να έχω έναν πίνακα που να έχει 31 bit στοιχεία. Πλέον, που έχω υπολογιστές με πολλά gigabyte μνήμης, υπάρχουν motherboards που έχουν και terabyte μνήμης πλέον. Και σε μερικά χρόνια, έτσι πάει συνήθως αυτό το πράγμα, θα είναι και στα laptop. Έτσι. Οπότε, πλέον έχω υπολογιστές που μπορούν εύκολα να έχουν έναν πίνακα από 2 στην 31 ακέραιους αριθμούς. Πόσο είναι 2 στην 31? Είναι 2 γίγα ακέραιοι. Κάθε ακέραιος είναι 4 byte, άρα 8 GB. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ. Έτσι. Τι θα γίνει σε αυτή την περίπτωση, σε αυτόν τον αλγόριθμο? Θα συμβεί ότι αυτό το άθροισμα δεν θα χωράει σε 2 στην 31. Θα πάρω έναν αριθμό που είναι 2 στην 30 και έναν άλλο που θα είναι 2 στην 30 και κάτι ψηλά. Έτσι. 2 στην 31 είναι 2 δισεκατομμύρια και κάτι. Είναι 2 GB είναι το 2 στην 31. Οπότε, το low sin high τελικά δεν θα χωράει και θα κάνει overflow. Και αν έχω πίνακα που έχει πάνω από 2 δισεκατομμύρια στοιχεία, αυτός ο αλγόριθμος εδώ, αντί να υπολογίσει το μεσαίο στοιχείο, θα υπολογίσει κάτι που θα είναι άλλα αντάλλον για middle. Έτσι, και θα φύγει το middle από εκεί που ήταν ανάμεσα στο low και στο high και θα βρεθεί κάπου που δεν είναι ανάμεσα στο low και στο high.
και ο αλγόριθμος θα βγάλει λάθος. Έτσι. Μπορεί να σκεφτεί κανείς πώς μπορώ να υπολογίσω το μεσαίο στοιχείο ανάμεσα στο low και στο high χωρίς να κινδυνεύσω με overflow. Το οποίο είναι ωραία ερώτηση και για διαγώνισμα. Δεν κάναμε την πρόοδο βέβαια. Κάποια χρονιά είχε μπει και σε διαγώνισμα. Όχι με αυτή τη μορφή ακριβώς, αλλά παρόμοια μορφή. Τι γίνεται με το overflow. Πώς μπορώ να υπολογίσω. Ναι, αυτό είναι μια απάντηση, υπάρχει εδώ πέρα. Low δεύτερα συν high δεύτερα. Αυτό μπορεί να είναι επειδή έχουμε αυτό το θέμα της στρογγυλοποίησης ή τέλος πάντων της ευκλείδιας διαίρεσης, μπορεί να είναι 2 μακριά από το middle. Πάλι θα δουλέψει αυτή η αναζήτηση. Ένας άλλος τρόπος είναι να πάρω το low και να του προσθέσω το high μείον low δεύτερα, που είναι η απόσταση από το low μέχρι το high. Έτσι, πάντα μπορώ να τα αφαιρέσω. Το high θα είναι μεγαλύτερο. Είμαι μέσα στο while. Οπότε αν αφαιρέσω από το high το low, θα είναι ένας αριθμός, το αποτέλεσμα, που είναι το μέγεθος, ας πούμε, της περιοχής που έχω να ψάξω. Αν ψάχνω τη μέση αυτής της περιοχής, αρκεί να διαιρέσω το μέγεθος αυτό δια 2, που πάντα θα είναι μικρότερος αριθμός, έτσι, και να το προσθέσω στο low. Οπότε είτε αυτό που έγραψε κάποιος στο chat, low δεύτερα συν high δεύτερα, που πάλι έχει αυτό το μικρό προβληματάκι, τη διαφορά, ότι μπορεί να μην υπολογίσει ακριβώς το ίδιο middle, να υπολογίσει 2 off ή 1 off τέλος πάντων. Και το άλλο είναι το high μείον low δεύτερα και όλο συν low. Έτσι. Και αυτό το bug δεν το είχε προσέξει κανείς, επειδή δεν είχε προκύψει ως πρόβλημα, μέχρι την περίοδο που οι υπολογιστές άρχισαν να αποκτούν πολλά GB μνήμης και άρχισαν προγράμματα που ήταν γραμμένα με αυτόν τον τρόπο να τα τρέχουμε πάνω σε πίνακες που είχαν πάνω από 2 δισεκατομμύρια στοιχεία. Έτσι. Οπότε, προσοχή όταν γράφετε κώδικα, ειδικά στην επαγγελματική σας ζωή, να μην υποθέτετε τίποτα. Δηλαδή, μπορεί ο κώδικας που γράφετε να τρέχει 100 χρόνια μετά ακόμα. Αν όλα πάνε καλά και τα κάνετε σωστά, δεν θα υπάρχει πρόβλημα, γιατί ο κώδικας δεν κάνει πολλές υποθέσεις για τα μεγέθη. Αλλιώς προκύπτουν τέτοια πράγματα καθώς εξελίσσονται οι μηχανές. Βλέπω κάποιος πάτησε raise hand εδώ στο... Καλύτερα να γράφετε στο chat για να μην φαίνεται το όνομά σας στα βίντεο του μαθήματος. Γιατί όταν... Οπότε, ναι, δεν βλέπω κάποια άλλη απορία. Να το πω άλλη μια φορά. Λοιπόν, όταν έχω μεγάλο πίνακα, το low και το high είναι αριθμοί που είναι ακέραιοι εδώ πέρα δηλωμένοι. Int low και int high. Στη C, οι ακέραιοι αριθμοί, και τουλάχιστον στις μηχανές που έχουμε τώρα και στο standard C που έχουμε τώρα, οι ακέραιοι αριθμοί αυτοί έχουν 1 bit για το πρόσημο και 31 bit για την τιμή τους. Έτσι. Άρα μπορούν να απεικονίσουν αριθμούς φυσικούς μέχρι 2 στην 31. 2 στην 31 μείον 1, τέλος πάντων. Έτσι. Που είναι γύρω στο 2 δισεκατομμύρια. Οπότε, αν προκύψει ένα άθροισμα, αν πάω σε έναν αθροιστή για ακέραιους και του δώσω 2 αριθμούς που είναι κοντά στο 2 στην 31 και το άθροισμα είναι να βγει κάτι μεγαλύτερο από 2 στην 31, τότε αυτό που θα πάρω πίσω από τον αθροιστή αυτό θα είναι ένα αποτέλεσμα που θα του λείπει ένα bit, θα έχει χαθεί ένα bit ακριβώς και μάλιστα σημαντικό bit. Έτσι, θα έχει ξεχυλήσει, θα έχει κάνει overflow. Οπότε ξεκινώντας με αυτή την παρένθεση θα έχει βγάλει λάθος αποτέλεσμα. Οπότε θα πάρω κάτι που είναι εντελώς λάθος και θα το διαιρέσω δια 2. Δεν θα μου δώσει τη θέση του μεσαίου, θα μου δώσει μια θέση ό,τι να είναι. Εξηγώ άλλη μια φορά τη συνθήκη της while. Σκεφτείτε το σκεπτικό αυτού του αλγόριθμου, για να καταλάβετε τη συνθήκη της while, είναι ότι ψάχνει ανάμεσα στις θέσεις low και high
Δηλαδή, έχει τον πίνακα και ψάχνει σαν να μετακινεί δύο παρενθέσεις που πλησιάζουν η μία την άλλη. Έτσι. Στην αρχή ψάχνει από το low να είναι τέρμα αριστερά στο πίνακα και το high να είναι τέρμα δεξιά στο πίνακα. Και καθώς κάθε φορά συγκρίνουμε το μεσαίο στοιχείο, θα πάει είτε το low στο μεσαίο, οπότε θα απορρίψει το μισό πίνακα, το αριστερό μισό, είτε θα πάει το high στο μεσαίο, οπότε θα απορρίψει το δεξί μισό. Έτσι, κάθε φορά δηλαδή, σε κάθε βήμα αυτού του while, σε κάθε επανάληψη, το low και το high έρχονται λίγο πιο κοντά μεταξύ τους. Είτε θα αυξηθεί το low, είτε θα μειωθεί το high. Κάποια στιγμή, αν το στοιχείο που ψάχνω υπάρχει ανάμεσα στη θέση low και στη θέση high, κάποια στιγμή το βρω. Αν δεν υπάρχει, τότε θα συνεχίσω και θα πηγαίνω το high στα αριστερά του μεσαίου ή το low στα δεξιά του μεσαίου κάθε φορά και αυτό θα σημαίνει ότι κάποια στιγμή το low θα ξεπεράσει το high. Δηλαδή καθώς το low κινείται προς τα δεξιά και το high στα αριστερά, κάποια στιγμή θα βρεθεί το low να είναι πιο μεγάλο από το high. Σε εκείνο το σημείο είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει αυτή εδώ η τιμή μες στον πίνακα, γιατί αν υπήρχε θα είχα χτυπήσει αυτή την περίπτωση. Θα ήταν κάποια στιγμή το μεσαίο. Έτσι, κάποια στιγμή το low με το high θα ήταν οι γειτονικές θέσεις. Θα έχω ακριβώς ένα στοιχείο στον πίνακα. Έτσι, οπότε αν δεν είναι αυτό, τότε ψάχνω, και ο πίνακας είναι ταξινομημένος, έτσι, τότε ψάχνω μέσα στον πίνακα ένα στοιχείο που δεν υπάρχει μέσα στον πίνακα, γιατί τελικά στη θέση που θα περίμενα να υπάρχει, δεν υπάρχει αυτή η θέση, είναι κενή. Okay. Αυτό με τη συνθήκη της while. Και πάω τώρα στο χρόνο που μένει, πριν το διάλειμμα, να δούμε τον ίδιο ακριβώς αλγόριθμο, πώς είναι γραμμένος με αναδρομή, χωρίς while. Έτσι. Έχω μια άλλη συνάρτηση, binary search, την προηγούμενη την έλεγα με loop. Εδώ θα μπορούσα να την πω recursive, με αναδρομή. Η οποία παίρνει ακριβώς τα ίδια πράγματα. Πάλι άλλαξα τη σειρά εδώ από το linear, αλλά δεν πειράζει. Είναι ο πίνακας, το low και το high, η from και to, και το στοιχείο που ψάχνω, το key. Και θέλω να βρω έναν ακέραιο, όπου σε εκείνη τη θέση είναι το κλειδί. Ή αν δεν το βρω, -1. Έτσι. Ωραία. Τι αλλάζει τώρα? Στην αναδρομή, το πότε τερματίζει η αναδρομή, που θα ήταν το ισοδύναμο με το πότε θα βγω από το while, το βάζω στην αρχή του κώδικα. Αν θυμάστε τα τρία στοιχεία, τρία χαρακτηριστικά της αναδρομής, είναι ότι έχει την βασική περίπτωση στην αρχή του κώδικα. Στην αρχή του κώδικα δηλαδή αποφασίζω το πότε πρέπει να σταματήσω και να μην κάνω άλλη αναδρομή. Γιατί αν το βάλω στο τέλος δεν θα φτάσω ποτέ σε εκείνο το σημείο. Έτσι. Οπότε εδώ πέρα έχω ένα κώδικα που στην αρχή αποφασίζει ότι δεν υπάρχει το στοιχείο μέσα. Πότε είναι τόσο βασική η περίπτωση που δεν υπάρχει το στοιχείο που ψάχνω? Όταν ξεκινάω να ψάξω σε ένα κομμάτι του πίνακα, έτσι, υπολογίζω το μεσαίο, αλλά τελικά δεν χρειάζεται καν να υπολογίσω το μεσαίο εδώ πέρα. Θα μπορούσα να κάνω τη σύγκριση αυτή πρώτη. Αν τελικά ψάχνω σε ένα κομμάτι του πίνακα που είναι άδειο, δεν έχει καθόλου δεδομένα μέσα, γιατί το high έχει ξεπεράσει το low, το high έχει πάει στα αριστερά του low, είναι μικρότερο, τότε σίγουρα δεν υπάρχει αυτό που ψάχνω. Δηλαδή, αν μου πει κάποιος, ψάξε να δεις αν ο αριθμός 5 είναι μέσα στον πίνακα α από τη θέση 5 μέχρι τη θέση 4, δεν υπάρχει τίποτα στον πίνακα α από τη θέση 5 μέχρι τη θέση 4. Αν μου είχε πει από τη θέση 4 μέχρι τη θέση 5 υπάρχει κάτι. Έτσι. Αλλά από τη θέση 5 μέχρι τη θέση 4, αφού το 4 είναι πιο μικρό από το 5, δεν μπορεί να είναι το δεξί όριο το 4 και το αριστερό όριο το 5. Έτσι. Οπότε εκεί θα πει ότι δεν το βρήκα. Και αυτό είναι η βασική περίπτωση της αναδρομής. Το return δεδομένων είναι. Γι' αυτό είναι στην αρχή. Έτσι. Το δεύτερο κομμάτι της αναδρομής είναι να μοιράσω το πρόβλημα σε μικρότερα προβλήματα, σε μικρότερα στιγμιότυπα του ίδιου προβλήματος. Συγγνώμη.
Να μοιράσω το πρόβλημα λοιπόν σε μικρότερα στιγμιότυπα. Εδώ αυτό το κάνουμε υπολογίζοντας τη μέση. Έτσι, υπολογίζω τη μέση. Πάλι εδώ έχω το ίδιο λάθος που θα πρέπει να το διορθώσω γιατί θα γίνει overflow. Και είτε στη μέση είναι αυτό που ψάχνω, οπότε το βρήκα και τελείωσα. Έτσι. Είτε είναι μικρότερο, είτε είναι μεγαλύτερο. Είναι πάλι αυτή η πληροφορία που βρίσκω, είπαμε, συγκρίνοντας με το μεσαίο στοιχείο. Αν αυτό που ψάχνω είναι μικρότερο από το μεσαίο, τότε μπορώ να επαναλάβω ακριβώς την ίδια αναζήτηση από το low μέχρι το μεσαίο -1. Έτσι. Εδώ πέρα όμως δεν χρειάζεται να κάνω κάποιο while. Μπορώ να πω ότι το αποτέλεσμα αυτής εδώ της binary search που ψάχνει από το 0 μέχρι το 500 θα είναι, αν το μεσαίο στοιχείο είναι μεγαλύτερο από το κλειδί, θα είναι ό,τι μου επιστρέψει η binary search, μια καινούρια binary search, που ψάχνει στον ίδιο πίνακα το ίδιο κλειδί, αλλά από το low μέχρι το 249, μέχρι το μεσαίο -1. Έτσι. Επανεκκινώ δηλαδή την αναζήτηση αναδρομικά, καλώ τον εαυτό μου ένα καινούριο στιγμιότυπο του ίδιου προβλήματος που αναφέρεται στο μισό κομμάτι του πίνακα, -1. Αν είναι μεγαλύτερο από το μεσαίο, θα κάνω πάλι αναδρομή, θα λύσω ένα μικρότερο στιγμιότυπο του ίδιου προβλήματος, που ψάχνω δηλαδή το κλειδί στον πίνακα α, αλλά από το μεσαίο -1 μέχρι το high. Συνήθως, κοιτάξτε, αυτό είναι θέμα γούστου, αυτό εδώ το στυλ κώδικα φαίνεται πολλές φορές να είναι πιο διαισθητικά προφανές από ότι το προηγούμενο, όπου κουνάω το low και το high και πάω σε ένα y. Αυτό τώρα ναι, είναι και θέμα γούστου, είναι και θέμα τρόπου σκέψης. Αλλά πολλές φορές και σε πολλά προβλήματα αυτός ο τρόπος να κόψω το πρόβλημα και να το ανάγω σε μικρότερα στιγμιότυπα, όπου μετά απλά καλώ τον εαυτό μου για να τα λύσω, έτσι, είναι πιο εύκολος. Το τρίτο κομμάτι της αναδρομής, που δεν φαίνεται εδώ πέρα, είναι να πάρω από τη λύση του μικρότερου στιγμιότυπου και να συνθέσω με κάποιο τρόπο τη λύση του μεγαλύτερου. Το οποίο όμως εδώ είναι προφανές. Δηλαδή εδώ πέρα λέει ότι όπως πάρεις αυτή τη θέση ανάμεσα στο low και στη μέση, όπου βρίσκεται το κλειδί, ή -1 αν δεν το βρεις, η θέση στην οποία δηλαδή αυτή εδώ η binary search βρήκε το κλειδί, θα είναι ακριβώς η ίδια θέση που πρέπει να επιστρέψει και αυτή η binary search που το ψάχνει από την αρχή μέχρι το τέλος. Αν το βρεις δηλαδή στη θέση, σε έναν int εδώ που θα επιστρέψει αυτή εδώ η συνάρτηση, και ανάμεσα στο low και το middle +1, τότε ακριβώς αυτό το int που επιστρέφει αυτή εδώ η συνάρτηση θα πρέπει να επιστρέψει και αυτή εδώ η συνάρτηση, η προηγούμενη στη στίβα, τέλος πάντων, κλίση, που ψάχνει ανάμεσα στο low και στο high. Έτσι. Οπότε το τρίτο κομμάτι της αναδρομής αυτής είναι ότι όπως την παίρνω τη λύση, την επιστρέφω κιόλας. Είναι η λύση που θα βρει κάποιος, οποιοσδήποτε από αυτούς τους μικρότερα στιγμιότυπα του προβλήματος, θα είναι και η λύση για το συνολικό. Τον ίδιο αριθμό ψάχνουν όλοι, τον αριθμό θέσεις. Έτσι. Οπότε το τρίτο κομμάτι της αναδρομής εδώ είναι λίγο trivial, είναι προφανές. Okay. Κοιτάζω και τις ερωτήσεις. Παίρνει σαν όρισμα, πάρει ολόκληρο τον πίνακα. Ναι. Εκεί που χρησιμοποιούσα αυτήν εδώ την binary loop search, τώρα θα μπορώ να αντικαταστήσω και να βάλω την binary search, η οποία παίρνει ολόκληρο τον πίνακα αρχικά, με το low να είναι η αρχή, το 0, η θέση 0, όχι το α του 0, το 0. Έτσι, για να πάει και να υπολογίσει το α του 0. Και το high να είναι το τέλος του πίνακα, ας πούμε το 1000, και αυτό θα καλέσει είτε την 0 μέχρι 500, με 499, είτε την 501 μέχρι 1000. Θα μικράνει δηλαδή την περιοχή του πίνακα μέσα στον οποίο θα αναζητήσει αναδρομικά κάτι, το key.
Τώρα, ναι, υπάρχει μια ερώτηση αν το height είναι inclusive ή exclusive από τον πίνακα. Δηλαδή, αν είναι το μέγεθος του πίνακα ή ο δείκτης του τελευταίου στοιχείου. Δεν ξέρω, για να δούμε. Αυτός ο κώδικας θα δουλέψει. Αν ο πίνακας, το εύκολο, αν ο πίνακας είναι μίας θέσης και το low είναι το 0 και το high είναι το 1. Δηλαδή, είναι 1 μετά το τέλος του πίνακα. Τι θα γίνει εδώ? 0 συν 1, δεύτερα, είναι το 0. Έτσι. Οπότε, αν το κλειδί είναι στο α το 0, το βρήκα. Αλλιώς, θα συγκρίνω και θα πάω είτε από το 0 μέχρι το 0, είτε από το 1 μέχρι το 1, τελικά. Δεν θα είναι μικρότερο, αυστηρά. Οπότε θα πάρω το 0 συν 0 δεύτερα 0 ή 1 συν 1 δεύτερα 1. Και μετά θα ξεχυλήσει εδώ αυτό το... Οπότε το high εδώ, εισάτοπον παράδειγμα, το high θα πρέπει να είναι το τελευταίο στοιχείο του πίνακα. Δεν θα πρέπει να είναι το 10 στην ερώτηση που βλέπω στο chat. Αν ο πίνακας έχει 10 στοιχεία, το low θα είναι το 0 και το high θα είναι το 9. Θα είναι η τελευταία νόμιμη θέση του πίνακα, στην οποία μπορώ να ψάξω. Okay. Οπότε, καλή στιγμή για ένα διάλειμμα. Κάνω μια παύση στην καταγραφή. Okay. Είπαμε λοιπόν για την αναζήτηση. Η αναζήτηση ακούγουμε. Δεν ξέρω να ακούμε, το μικρόφωνο μου βγάζει κάτι περίεργο. Ωραία. Οκ, ευχαριστώ. Λοιπόν, είπαμε για την αναζήτηση ότι είναι πάρα πολύ γρήγορη και καταλήγει σε έναν αριθμό πάρα πολύ μικρό από συγκρίσεις, από αναζητήσεις, από το να κόψει τον πίνακα αυτόν στα 2, έτσι, σε σχέση με το μέγεθος του πίνακα, αλλά σε σχέση με τη γραμμική αναζήτηση, αλλά ότι χρειάζεται τον πίνακα να είναι ταξινομημένος. Το οποίο μας οδηγεί και στο επόμενο πρόβλημα, που είναι και λίγο πιο πολύπλοκο και έχει και πολλές λύσεις που θα δούμε τώρα, που είναι το πρόβλημα της ταξινόμησης. Έστω ότι έχουμε δηλαδή τη συλλογή από δεδομένα και είναι αρκετά πολλά ώστε να αξίζει να είναι ταξινομημένος ο πίνακας, ή έχουμε να κάνουμε αρκετές αναζητήσεις ώστε να αξίζει να είναι ταξινομημένος για να κάνουμε τη γρήγορη αναζήτηση. Και το πρόβλημα είναι ότι αφού αξίζει, πρέπει να βάλουμε τα δεδομένα που έχει μέσα ο πίνακας σε αύξουσα ή φθήνουσα σειρά, τέλος πάντων με κάποιο τρόπο, να τα βάλουμε σε τάξη, να είναι ταξινομημένα, για να μπορούμε να κάνουμε γρήγορες αναζητήσεις πάνω σε αυτά τα δεδομένα. Έχω δηλαδή, ας πούμε, μια συλλογή εδώ, σαν παράδειγμα, από 10 αριθμούς. Μπορεί να έχω μικρούς, μεγάλους κτλ. Αριθμούς και θέλω τελικά να μπουν σε σειρά αύξουσα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να γίνει αυτό. Και μάλιστα ανάλογα με την κατανομή αυτών των αριθμών, το οποίο είναι κάτι που θα το κάνετε μάλλον στις πιθανότητες, ανάλογα με το ποια κατανομή ακολουθούν δηλαδή αυτοί οι αριθμοί, πόσες φορές είναι πιθανό να δω τον καθένα, πόσο κοντά θα είναι οι αριθμοί που θα δω μεταξύ τους, σε ποια περιοχή θα τους δω, σε ποια περιοχή αριθμών περιορίζονται. Έτσι, ανάλογα με τα χαρακτηριστικά της συλλογής αυτής αριθμών, μπορεί ένας αλγόριθμος ταξινόμησης να είναι καλύτερος για αυτά τα συγκεκριμένα δεδομένα από έναν άλλον, δηλαδή να είναι γρηγορότερος. Έτσι. Θα δούμε μερικά παραδείγματα και αναλυτικά τέτοιους αλγόριθμους και πότε είναι κάποιος γρηγορότερος κτλ. Θα το δείτε και στο μάθημα των αλγορίθμων σε επόμενο εξάμηνο. Ωραία. Ο πρώτος που θα δούμε αλγόριθμος, θα το δούμε με παράδειγμα, τον δείξω τώρα, είναι
ως εξής. Έστω ότι έχω αυτό το πίνακα με 10 αριθμούς. Εδώ πέρα μάλιστα έχω και ένα παράδειγμα που έχει να κάνει με μια ερώτηση που είδαμε την προηγούμενη ώρα. Έχω και μπορεί να έχω πολλές φορές τον ίδιο αριθμό μέσα στα δεδομένα. Έτσι, εδώ έχω 2 φορές το 1. Έχω πάντως μια συλλογή από αριθμούς και θέλω να τους βάλω σε αύξουσα σειρά. Μπορώ να χρησιμοποιήσω έναν αλγόριθμο που μοιάζει λίγο με τη γραμμική αναζήτηση και είναι αρκετά εύκολο να το γράψει κανείς, που είναι να βρω τον μέγιστο αριθμό από αυτούς. Ψάχνω τον μεγαλύτερο. Έτσι. Ο μεγαλύτερος αριθμός από αυτούς είναι εύκολος αλγόριθμος. Θα πάρω τον πρώτο αριθμό, να το συγκρίνω με τον δεύτερο, ποιος είναι ο μεγαλύτερος, με τον τρίτο, με τον τέταρτο. Έτσι, κάθε φορά δηλαδή θα έχω κάπου ότι αυτός είναι ο μέχρι τώρα μεγαλύτερος και κάποια στιγμή θα τελειώσουν οι αριθμοί και θα ξέρω ποιος είναι ο μεγαλύτερος. Εδώ, ας πούμε, είναι το 9, είναι σε αυτή τη θέση. Θα βρω τη θέση του μεγαλύτερου αριθμού. Και μετά μπορώ να τον αντικαταστήσω αυτόν τον αριθμό, να τον ανταλλάξω και να τον βάλω στην τελευταία θέση. Γιατί σίγουρα ο μεγαλύτερος αριθμός στην ταξινόμηση πρέπει να μπει στην τελευταία θέση. Okay. Μετά θα βρω τον επόμενο μεγαλύτερο αριθμό και θα τον βάλω και αυτόν στην τελευταία θέση. Θα τον ανταλλάξω δηλαδή με τον αριθμό που βρίσκεται στην τελευταία θέση. Έτσι. Τον επόμενο μεγαλύτερο, που είναι αυτός, είναι ο 5. Έτσι. Ψάχνω τον μέχρι τώρα μεγαλύτερο, που θα είναι το πρώτο 5 που θα βρω τελικά. Εδώ έχω 2 φορές το 5, αλλά ο αλγόριθμος, ο συνηθισμένος που βρίσκει το μεγαλύτερο αριθμό σε ένα πίνακα, θυμάται τη θέση του μεγαλύτερου που είναι ο πρώτος μεγαλύτερος που έχει δει. Έτσι, ο μεγαλύτερος μέχρι τώρα είναι το 5. Οπότε, όταν δει αυτό το 5, επειδή δεν είναι μεγαλύτερο από το μέχρι τώρα, δεν θα το αλλάξει και είναι αυτός ο 5. Και θα αντικαταστήσω το 5 με το 5, που δεν έχει και πολύ νόημα, αλλά ο κώδικας μου θα είναι απλός. Ο επόμενος θα είναι το 5, πάλι. Έτσι, ο επόμενος μεγαλύτερος το 4, το 4 ξανά, το 3, το 2 και το 1. Τελικά, δηλαδή, αυτός ο αλγόριθμος χωρίζει τον πίνακα που έχει να ταξινομήσει, τον χωρίζει νοητά σε 2 μέρη. Το ένα είναι αυτό που διαβάζει και ψάχνει να βρει εκεί μέσα τον μεγαλύτερο από εκείνο το κομμάτι. Από το αταξινόμητο κομμάτι δηλαδή του πίνακα ψάχνω να βρω τον μεγαλύτερο αριθμό και τον βάζω στην τελευταία θέση του αταξινόμητου κομματιού. Και μετά τον ξεχνάω. Δηλαδή θεωρώ ότι από εδώ και πέρα αυτός ο αριθμός ανήκει στο ταξινομημένο κομμάτι του πίνακα. Και για να το κάνω αυτό θα πρέπει να βρω τον μεγαλύτερο από το αταξινόμητο κομμάτι. Εδώ πέρα, ας πούμε, πρέπει να συγκρίνω το πρώτο με το δεύτερο, τον μεγαλύτερο από τους 2 με τον τρίτο, τον μεγαλύτερο από τους 2 με τον τέταρτο, έτσι και ούτω καθεξής. Οπότε πρέπει να κάνω, για 5 αριθμούς πρέπει να κάνω 4 συγκρίσεις για να βρω τον μεγαλύτερο. Μετά μου μένει ένα μικρότερο πρόβλημα, όπου αυτόν τον 36 εδώ, τον μεγαλύτερο που μπήκε στην τελευταία θέση, δεν θα τον ξανασυγκρίνω ποτέ με κανέναν. Έτσι. Και θα μου μείνει το αταξινόμητο κομμάτι. Εδώ μέσα μόνο θα κάνω συγκρίσεις, μέχρι το 6. Στην επόμενη φορά που θα κάνω σύγκριση, θα κάνω μία σύγκριση λιγότερη. Τον πρώτο με τον δεύτερο, τον μεγαλύτερό τους με τον τρίτο και τον μεγαλύτερό τους με τον τέταρτο. Δεν θα χρειαστεί να ξανασυγκρίνω με το τελευταίο. Είναι στο ταξινομημένο κομμάτι του πίνακα. Έτσι. Οπότε θα μειωθεί το αταξινόμητο κομμάτι του πίνακα και θα αυξηθεί κατά 1 το ταξινομημένο. Δεν ξανασυγκρίνω ποτέ με το 36 και το 24 τώρα. Κάνω άλλες 2 συγκρίσεις για να βρω το μεγαλύτερο από τους 3 που μένουν στο αταξινόμητο. Έτσι. Και προχωράω με αυτόν τον τρόπο και θα έχω κάνει 4 και 3 και 2 και 1 σύγκριση. Έτσι. Αν αυτός ο πίνακας ήταν αντί για 5 θέσεων, 10 θέσεων, τελικά θα είχα κάνει 9 συγκρίσεις για να βρω τον πρώτο μεγαλύτερο, στο προηγούμενο δηλαδή παράδειγμα, εδώ. Θα είχα κάνει 9 συγκρίσεις για να βρω το 9 είναι ο μεγαλύτερος, για να το φέρω στο τέλος. Και μετά μίκρανε το πρόβλημά μου. Εδώ πέρα χρειάζονται 8. 9 και 8 και 7 κτλ. Θυμάστε από το πρώτο μάθημα, νομίζω, έτσι, ότι το άθροισμα όλων των αριθμών από 1 και 2 και 3 και 4 μέχρι νη είναι νη επί νη μείον 1 στο τράγωνο. Είναι νη επί νη μείον 1 δεύτερο. Έτσι. Είναι κάτι δηλαδή
που αυξάνει παρόμοια, έχει ίδια τάξη μεγέθους η αύξησή του, η συμπεριφορά του με τον τετράγωνο. Είναι ένα πολυώνυμο που ο μεγαλύτερος εκθέτης είναι το 2, είναι το τετράγωνο. Στη γλώσσα της πολυπλοκότητας αλγορίθμων, θα το δείτε αυτό στις δομές λίγο παραπάνω και σίγουρα στο μάθημα των αλγορίθμων, αυτό το λέμε ότι αυτός ο αλγόριθμος έχει πολυπλοκότητα τάξης, order, τάξης νη τετράγωνο. Έτσι. Θα έχει και άλλα πράγματα, δηλαδή το 1 και 2 και 3 και 4 κτλ. Δεν είναι ακριβώς νη τετράγωνο. Είναι νη επί νη μείον 1 και όλο το τρόπο, δηλαδή ένα νη τετράγωνο και μείον νη κτλ. Δεν μας ενδιαφέρουν οι υπόλοιποι όροι, μας ενδιαφέρει ο όρος που έχει το μεγαλύτερο εκθέτη, γιατί αυτό είναι που τελικά θα καθορίσει το σχήμα της καμπύλης, έτσι. Οπότε εδώ πέρα λέμε ότι είναι τάξη μεγέθους νη τετράγωνο. Το νη τετράγωνο γενικά είναι ακριβό. Έτσι, σημαίνει ότι αν διπλασιάσω το μέγεθος των δεδομένων, θα τετραπλασιαστεί το κόστος, ο χρόνος που χρειάζεται για να το λύσω. Αν έχω δεδομένα που είναι πολλά δισεκατομμύρια δεδομένα, τελικά το κόστος θα γίνει αστρονομικό, γιατί αυξάνεται με νη τετράγωνο. Οπότε τελικά θέλουμε κάτι πιο γρήγορα από αυτό, που θα το δούμε σε λίγο. Για να δω τώρα σε κώδικα αυτό το σκεπτικό που έκανα μέχρι τώρα, έχω αυτή τη selection sort. Εδώ πέρα πάλι άλλαξα το interface, κακώς, πρέπει να βάλω ένα from και να το, τέλος πάντων. Εντάξει, δεν είναι αναζήτησης αλγόριθμος, οπότε το επιτρέπουμε. Αλλάζω το interface. Το interface αυτής εδώ της συνάρτησης είναι ότι πάρε έναν πίνακα και το μέγεθος του πίνακα, αυτά είναι που χρειάζεται η ταξινόμηση, έτσι. Και δεν επιστρέφει τίποτα. Γιατί ο πίνακας, αφού είναι πίνακας, και είπαμε ότι τι περνάει όταν είναι ένας πίνακας, είναι η διεύθυνση της αρχής του πίνακα, έτσι. Είναι από μόνος του ένα όρισμα που περνάει με αναφορά, μέσω δείκτη. Αυτό το array που θα περάσει εδώ, η τοπική μεταβλητή R, είναι ένας δείκτης, είναι μια διεύθυνση που δείχνει κάπου στη μνήμη, εκεί που ξεκινάει το μπλοκ μνήμης ολόκληρου του πίνακα. Οπότε τελικά όλες οι αλλαγές που θα κάνει αυτή η συνάρτηση θα είναι πάνω στον πίνακα. Και τελικά δεν χρειάζεται να επιστρέψει τίποτα, γιατί τελειώνοντας αυτή η συνάρτηση, αν όλα πήγαν καλά, ο πίνακας αυτός θα είναι ταξινομημένος. Εκεί που είναι ήδη θα γίνουν οι αλλαγές, δεν χρειάζεται να έχω αντίγραφο. Πώς το κάνουμε αυτό? Έχω ένα for, εδώ από i μέχρι νη πλην 1, έτσι, μέσα στο οποίο βρίσκω τον μικρότερο αριθμό εδώ, αντί για το μεγαλύτερο βρίσκω τον μικρότερο, και αντί να το βάλω στην τελευταία θέση, το βάζω στην επόμενη, στην πρώτη θέση. Έτσι. Και δύο κομμάτια, τέλος πάντων, του αλγορίθμου είναι να βρω τον μικρότερο, να βρω τη θέση, το index μέσα στο οποίο είναι το minimum, δηλαδή να βρω τη θέση μέσα στην οποία βρίσκεται ο μικρότερος και αρχικά με αυτό το εσωτερικό for και να τον βάλω στην επόμενη θέση. Και αυτό το επαναλαμβάνω από τη θέση 0 μέχρι τη θέση νη πλην 1, που είναι η τελευταία θέση του πίνακα. Έτσι, εδώ είναι αυστηρά μικρότερο του νη πλην 1, γιατί αν ταξινομήσω τα νη πλην 1 στοιχεία του πίνακα, το τελευταίο που έμεινε σίγουρα θα είναι στη σωστή θέση. Έτσι. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μην είναι. Οπότε δεν χρειάζεται να πάω να ταξινομήσω τον πίνακα που μένει μετά και έχει ακριβώς ένα στοιχείο. Αυτό θα είναι το μόνο στοιχείο, άρα είναι και στη σωστή θέση. Έτσι. Οπότε, αναλυτικά για να βρω τη θέση στην οποία είναι ο μικρότερος αριθμός, ξεκινάω. Το minimum είναι η επόμενη θέση του πίνακα, έτσι, αφού τον πρώτο μικρότερο που θα βρω θα τον βάλω στη θέση 0, τον δεύτερο θα το βάλω στη θέση 1, το τελευταίο μικρότερο που θα βρω, που θα είναι από δύο αριθμούς, από αυτόν που είναι στη θέση νη 2 και από αυτόν που είναι στη θέση νη 1, θα το βάλω στη θέση νη 2. Έτσι. Και μετά τελειώνει αυτό, όταν γίνει ίσο με νη 1, τελειώνει, γιατί δεν χρειάζεται να συγκρίνω, είπαμε, τον τελευταίο με τον τελευταίο. Οπότε, η θέση του μικρότερου που υποθέτω αρχικά είναι η πρώτη θέση του πίνακα
του αταξινόμητου και ξεκινάω από εκείνη τη θέση, συν 1, μέχρι το τέλος του πίνακα και συγκρίνω. Συγκρίνω το στοιχείο του πίνακα που είναι από τη δεύτερη, τρίτη, τέταρτη μέχρι το τέλος θέση, με αυτό που είναι στην μέχρι τώρα minimum θέση. Και αν είναι μικρότερο, τότε είναι μικρότερο από το μέχρι τώρα μικρότερο που είχα βρει, οπότε το θυμάμαι. Θυμάμαι ότι το μέχρι τώρα μικρότερο είναι στη θέση J. Έτσι. Όταν σκανάρω όλο τον πίνακα, θα έχω συγκρίνει το πρώτο με το δεύτερο, το μικρότερο από τους 2 με το τρίτο, το μικρότερο από τους 3 με το τέταρτο, έτσι. Και κάπου σε αυτή τη μεταβλητή min index θα είναι η θέση στην οποία είναι ο μικρότερος αριθμός που είδα. Από i συν 1 μέχρι n πλην 1. Έτσι. Αυτό δηλαδή το κομμάτι, αυτό το for, αντιστοιχεί στη συνάρτηση minimum. Αντίστοιχα, στον αλγόριθμο που είδαμε εδώ, θα μπορούσε να είναι το να υπολογίζω το maximum. Τι θα άλλαζε? Αυτό το μικρότερο θα ήταν μεγαλύτερο. Τίποτα άλλο. Έτσι. Καλά θα έκανα τότε σε αυτή την περίπτωση αυτό το minimum να το γράφω και maximum, αλλά δεν είναι και απαραίτητο. Αν κάνω αυτό το μικρότερο μεγαλύτερο, θα βρει τον μεγαλύτερο αριθμό από τη θέση i μέχρι τη θέση n. Έτσι. Οπότε αν πάω τώρα τελειώνοντας με αυτό το for που έχω στη μεταβλητή min index τη θέση στην οποία βρίσκεται ο μικρότερος και βάλω τον μικρότερο αυτό από εκεί που ήταν στη θέση min index, τον βάλω στη θέση i και ό,τι ήταν μέσα στη θέση i το βάλω στη θέση min index, δηλαδή τους ανταλλάξω. Αν παρατηρήσετε εδώ είναι τα περιεχόμενα της συνάρτησης swap που είχαμε δει. Έχω μια προσωρινή μεταβλητή που θυμάμαι τα περιεχόμενα της θέσης i για να μην τα χάσω. Στη θέση i θα βάλω τον μικρότερο και εκεί που ήταν ο μικρότερος θα βάλω αυτό που είχε πριν η θέση i. Να τους ανταλλάζω. Έτσι. Και μετά θα πάω στην επόμενη θέση i. Είναι το εξωτερικό for. Οπότε αυτό εδώ είναι η συνάρτηση minimum και αυτό είναι εδώ είναι η συνάρτηση swap. Και τη swap αυτή χρειάζεται να την καλέσω μόνο αν δεν είναι ήδη στη σωστή θέση ο μικρότερος. Δηλαδή αν ξεκινήσω με τον μικρότερο να είναι στη θέση i και το συγκρίνω με όλους από εκεί και πέρα μετά το i μέχρι τον e και κανένας άλλος δεν είναι τόσο μικρός, τότε δεν χρειάζεται να κάνω αυτό το swap. Οπότε υπάρχει και ένα if εδώ πέρα που λέει μόνο αν χρειάζεται, αν είναι διαφορετική η θέση, να ανταλλάξω τους δύο αριθμούς. Έτσι. Και τελικά, αυτό εδώ είναι μια selection sort. Απλά αντί να κάνει select το maximum, όπως έδειχνα εδώ, και να το βάζει στο τέλος, κάνει select το minimum και το βάζει στην αρχή. Και τελικά θα βγάλει το ίδιο ακριβώς αποτέλεσμα. Εδώ αν υπάρχουν ερωτήσεις. Με νη εννοούμε την τελευταία θέση του πίνακα ή τον αριθμό στοιχείων. Εδώ πέρα εννοούμε τον αριθμό στοιχείων. Έτσι, αυτό το νη εδώ είναι το μέγεθος του πίνακα. Γι' αυτό και όταν επιλέγω την επόμενη θέση που θα μπει το ελάχιστο, είναι το πρώτο θα μπει στη θέση 0, το δεύτερο θα μπει στη θέση 1, έτσι, μέχρι τη θέση νη-2. Βλέπετε ότι είναι απολύτως μικρότερο του νη-1, δηλαδή το i αυτό θα φτάσει μέχρι τη νη-2. Η τελευταία θέση του πίνακα, το τελευταίο στοιχείο του πίνακα θα είναι στη θέση νη-1. Γι' αυτό όταν κάνουμε συγκρίσεις, συγκρίνουμε και με το τελευταίο, δηλαδή είναι αυστηρά μικρότερο του νη. Είναι μικρότερο ίσον του νη-1. Οπότε θα συγκρίνω και με το στοιχείο που βρίσκεται στη τελευταία θέση του πίνακα. Ποτέ όμως αυτός ο αλγόριθμος δεν θα προσπαθήσει να φτάσει στο array του νη, γιατί δεν υπάρχει. Το νη είναι το μέγεθος, δεν είναι το τελευταίο στοιχείο. Η ερώτηση αναφερόταν σε αυτήν τη συζήτηση. Με νη εννοούμε την τελευταία θέση του πίνακα για τον αριθμό στοιχείων. Εδώ πέρα, που μιλάμε για τάξεις μεγέθους, τελικά κάνει το ίδιο. Έτσι. Δηλαδή, όταν λέμε το νη του αλγορίθμου, ότι ο αλγόριθμος είναι της τάξης νη τετράγωνο, εννοούμε ότι για οποιοδήποτε νη, όπου το νη είναι το μέγεθος, δεν ξέρω τώρα, εδώ το νη είναι τελικά μεταβλητή, μαθηματική. Έτσι, δηλαδή, αν εννοούμε το μέγεθος του πίνακα, θα μπορεί να είναι το 10.000, αν εννοούμε
τη θέση του τελευταίου στοιχείου θα είναι το 9.999, που πρακτικά είναι το ίδιο, γιατί θα μας δώσει την ίδια καμπύλη, την ίδια μορφή καμπύλης. Τελικά είναι, σε κάθε περίπτωση αυξάνεται με τον ή τετράγωνο το κόστος, έτσι. Για τον ακριβή αριθμό των συγκρίσεων, ναι. Εντάξει. Εδώ πέρα είναι 1 και 2 και 3 και 4. Εδώ θα είναι ο αριθμός, το μέγεθος του πίνακα -1. Έτσι, 4 και 3 και 2 και 1. Είναι από 1 μέχρι -1 συγκρίσεις. Ναι, σωστά. Okay. Ναι, έχετε δίκιο. Όσον αφορά τον ακριβή αριθμό από συγκρίσεις, αυτός ο αλγόριθμος τελικά θα κάνει ο αριθμός συγκρίσεων θα δίνεται από το άθροισμα από 1 μέχρι -1. Έτσι. Που τελικά θα είναι -1 επί -2 δεύτερα. Αλλά η τάξη μεγέθους του αλγορίθμου τελικά, που θα είναι η δύναμη του μεγαλύτερου, είναι ο μεγαλύτερος εκθέτης. Εκεί πέρα που βγαίνει, είναι το στοιχείο αυτής της συνάρτησης που αυξάνει με μεγαλύτερο τρόπο. Μου θα καθορίσει το σχήμα της καμπύλης. Είναι πάλι το νη τετράγωνο. Okay. Νη συν 1, όχι νη μείον 1. Εδώ έχουμε 5 στοιχεία και θα κάνουμε 1 και 2 και 3 και 4 συγκρίσεις. Έτσι. Πόσο είναι ο τύπος του αθροίσματος. Νη μείον 1 ή νη συν 1, δεν θυμάμαι τώρα απ' έξω κι εγώ. Νη συν 1 πρέπει να είναι σωστά. Okay. Το σημαντικό εδώ που θέλω να μας μείνει είναι ότι τελικά ο αριθμός των συγκρίσεων είναι ανάλογος του τετραγώνου του νη. Έτσι, ότι το μεγαλύτερο, ο όρος με τη μεγαλύτερη αύξηση στον αριθμό των συγκρίσεων είναι ο νη τετράγωνο. Άρα η καμπύλη θα έχει το σχήμα της καμπύλης νη τετράγωνο. Έτσι, η πολυπλοκότητα αυτού του αλγορίθμου είναι της τάξης του νη τετράγωνου. Και όταν λέμε τις τάξεις του νη τετράγωνου εννοούμε όλες τις συναρτήσεις που αυξάνονται. Ο μεγαλύτερος τους όρος σε ταχύτητα αύξηση είναι το νη τετράγωνο. Okay. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε έναν διαφορετικό τρόπο για ταξινόμηση που διαφέρει και από την ταξινόμηση αυτή με την επιλογή, όπου κάθε φορά επιλέγω από αυτά τα στοιχεία που έχουν μείνει ποιο είναι το στοιχείο που πρέπει να μπει στην επόμενη θέση που είδαμε σήμερα. Και είναι και διαφορετικός από την ταξινόμηση της φυσαλίδας, που πιθανώς κάποιοι από εσάς να έχετε κάνει στο Λύκειο και την είχαμε δει και τις προάλλες μαζί, που πάλι θα κάνει έναν αντίστοιχο αριθμό από συγκρίσεις. Έτσι, θα κάνει νη τετράγωνο συγκρίσεις. Δεν θα κάνει νη επί νη συν 1 δεύτερα συγκρίσεις, θα κάνει νη επί νη συγκρίσεις, τέλος πάντων, νη πλην 1 επί νη πλην 1 συγκρίσεις. Που τελικά βγαίνει μεγαλύτερος αριθμός από συγκρίσεις. Η φυσαλίδα μάλλον θα είναι πιο αργή από την ταξινόμηση με επιλογή, αλλά θα είναι πιο αργή με τρόπο που δεν επηρεάζει την πολυπλοκότητα του αλγορίθμου. Έτσι. Θα ανήκουν στην ίδια τάξη μεγέθους όσον αφορά τη σύγκριση. Δηλαδή, σε σχέση με την αύξηση στο μέγεθος των δεδομένων, θα ανταποκρίνονται
εντελώς ανάλογα. Για να δούμε κάτι διαφορετικό, θα δούμε τώρα έναν αλγόριθμο που έχει διαφορετική πολυπλοκότητα. Έχει και πολύ διαφορετική συμπεριφορά. Και μάλιστα η απόδειξή του είναι ενδιαφέρουσα και δεν είναι για αυτό το μάθημα. Ίσως να μην την κάνετε και στο μάθημα των αλγορίθμων, την απόδειξη της πολυπλοκότητας, γιατί έχει να κάνει με στατιστική ανάλυση το πόσο γρήγορα ή αργά θα πάει αυτός ο αλγόριθμος. Αλλά στην πράξη, το όνομά του, νομίζω, το όνομά του λέγεται Quicksort. Είναι μια ταξινόμηση την οποία έχουμε ονομάσει ως η γρήγορη ταξινόμηση. Έτσι. Σαν πολυπλοκότητα που δίνει, δεν έχει την πιο χαμηλή συνάρτηση. Δεν ανήκει στην τάξη μεγέθους που είναι η χαμηλότερη τάξη που μπορεί να έχει μια ταξινόμηση. Αλλά τελικά πηγαίνει γρήγορα στην πράξη και θα προσπαθήσω να εξηγήσω το γιατί. Αλλά πρώτα να περιγράψω λίγο τον αλγόριθμο. Τι κάνει η Quicksort? Η Quicksort είναι αναδρομική, ξεκινώντας. Θα δείτε ότι έχει τα 3 κομμάτια που είδαμε στην αναδρομή. Έχει δηλαδή, για να κάνω Quicksort, έναν πίνακα, μια περιοχή ενός πίνακα, από το στοιχείο left μέχρι το στοιχείο right, έχω μια βασική περίπτωση, τι χρειάζεται να κάνω, πότε μάλλον πρέπει να σταματήσει η αναδρομή, πότε δεν χρειάζεται είναι προφανές η λύση του προβλήματος και δεν χρειάζεται να κάνω αναδρομή. Έχω ένα δεύτερο στοιχείο που κόβω το πρόβλημα στα 2 και φτιάχνω 2 στιγμιότυπα μικρότερα του προβλήματος που μπορώ να τα λύσω αναδρομικά. Και μετά υπάρχει και η αναδρομική κλίση που λύνει τα στιγμιότυπα, τα μικρότερα προβλήματα. Και εννοείται και το τρίτο χαρακτηριστικό της αναδρομής που είναι να συνθέσω τις λύσεις. Που θα δούμε ότι εδώ πέρα εννοείται γιατί δεν χρειάζεται να γίνει τίποτα. Οι λύσεις είναι, με τέτοιο τρόπο θα είναι κατασκευασμένες ώστε κατευθείαν να αποτελούν, εκεί που είναι, να αποτελούν και την συνολική λύση του προβλήματος για ολόκληρο το πίνακα. Να το πούμε λεπτομέρειες. Έχω έναν πίνακα εδώ πέρα που έχει κάμποσους ακέραιους αριθμούς και θέλω να ταξινομήσω μια περιοχή του πίνακα. Και αυτή τη συνάρτηση την εκφράζω με περιοχή και όχι με μέγεθος, γιατί με βολεύει, με τον ίδιο τρόπο που κάναμε τη διαδική αναζήτηση, με βολεύει να εκφράζω με περιοχή, γιατί μπορώ να την καλέσω για μια μικρότερη περιοχή. Να έχω έναν τρόπο δηλαδή να εκφράζω τη συνάρτηση που θα μπορεί να καλεί τον εαυτό της για μικρότερα στιγμιότυπα. Έτσι. Εδώ παίρνει το πίνακα και τα όρια της περιοχής που πρέπει να ταξινομήσει και η βασική της περίπτωση είναι αν η περιοχή είναι άδεια. Αν δεν έχω τίποτα να ταξινομήσω, δηλαδή αν ο πίνακας έχει είτε ένα στοιχείο, δηλαδή το left είναι ίσον με το right, είτε κανένα στοιχείο, δηλαδή το left είναι μεγαλύτερο από το right. Έχω να ταξινομήσω έναν πίνακα και το αριστερό όριο είναι πιο δεξιά από το δεξί. Δηλαδή έχει ξεπεράσει. Είναι ένας πίνακας που έχει 0 στοιχεία, είναι άδειος. Έναν πίνακα που έχει ένα στοιχείο ή έναν πίνακα που έχει 0 στοιχεία, είναι πολύ προφανές πως το ταξινομώ, δεν κάνω απολύτως τίποτα. Επιστρέφει κατευθείαν ο αλγόριθμος. Έτσι. Οπότε, αν του δώσω ένα πίνακα που έχει ένα στοιχείο και του πω ότι ταξινόμησε από το στοιχείο 0 μέχρι το στοιχείο 0, θα επιστρέψει και θα μου πει ο πίνακας είναι ταξινομημένος. Και όλα καλά. Αν του δώσω ένα πίνακα που έχει παραπάνω στοιχεία, θα κάνει το εξής. Εδώ πέρα παίρνει το μεσαίο στοιχείο, left, sin, right, δεύτερα, που πάλι εδώ πέρα είπαμε ποιο είναι το πρόβλημα και πώς λύνεται. Παίρνει το μεσαίο στοιχείο του πίνακα και το βάζει στην αρχή. Το κάνει swap, αυτή η συνάρτηση swap, είναι η συνάρτηση που έχω βάλει εδώ πέρα. Κάνει ακριβώς αυτό το πράγμα, έτσι, ανταλλάζει τη θέση του στοιχείου, γι' αυτό είναι και
reference το όρισμα. Ανταλλάζει τη θέση του στοιχείου αυτού με, τη θέση του στοιχείου, με τα περιεχόμενα του στοιχείου αυτού με τα περιεχόμενα του στοιχείου αυτού. Έτσι, οπότε παίρνω το μεσαίο στοιχείο και το βάζω πρώτο. Αυτό το βήμα μπορεί και να το παραλείψω, αλλά τέλος πάντων το κάνω αυτό. Και μετά θυμάμαι ως last, εδώ, το πρώτο στοιχείο. Αυτό εδώ το last το χρησιμοποιώ σαν ένα στοιχείο με βάση το οποίο θα κόψω το πρόβλημα στα δύο. Θα χωρίσω δηλαδή τον πίνακα, την περιοχή του πίνακα V, που ξεκινάει από το V του left και πάει μέχρι το V του right, θα τη χωρίσω σε δύο περιοχές που μπορεί να έχουν διαφορετικό μέγεθος, δεν με πειράζει, αλλά σίγουρα στη μία θα είναι όλα τα στοιχεία που είναι μικρότερα από αυτό εδώ, το V του left, το V του last, και στην άλλη περιοχή θα είναι όλα τα στοιχεία που θα είναι μεγαλύτερα από το V του last. Έτσι, διαλέγω δηλαδή ένα στοιχείο που είναι στη μεσαία θέση, ένα στοιχείο στην τύχη τελικά, και χωρίζω τον πίνακα στα δύο. Από τη μία μεριά βάζω όλα τα στοιχεία που είναι μικρότερα από αυτό που διάλεξα στην τύχη, μετά βάζω το στοιχείο που διάλεξα στην τύχη και μετά βάζω όλα τα στοιχεία που είναι μεγαλύτερα από αυτό που διάλεξα στην τύχη. Έτσι. Το στοιχείο αυτό που διάλεξα στην τύχη, σκεφτείτε σε ποια θέση βρέθηκε ξαφνικά. Είναι σε μια θέση όπου όλα τα στοιχεία στα αριστερά του, δεν είναι ταξινομημένα τα στοιχεία στα αριστερά του, αλλά δεν πειράζει. Όλα πάντως είναι μικρότερα από αυτό. Και όλα τα στοιχεία που είναι στα δεξιά του είναι μεγαλύτερα από αυτό. Δηλαδή βρέθηκε στη σωστή θέση που θα έχει τελικά όταν ο πίνακας ταξινομηθεί. Έτσι. Οπότε τώρα μπορώ να ξεχάσω αυτό το στοιχείο που διάλεξα τυχαία και το οποίο χρησιμοποίησα μόνο και μόνο για να κόψω τον πίνακα στα δύο. Μπορεί να είναι άνισα αυτά τα δύο, αλλά πάντως έκοψα τον πίνακα στα δύο και το έβαλα και στη σωστή του θέση. Και τώρα μπορώ να πάρω και να ταξινομήσω αναδρομικά το πρώτο κομμάτι του πίνακα, δηλαδή όλα τα στοιχεία που είναι από την αρχή μέχρι το μεσαίο πλην 1, δηλαδή όλα που είναι μικρότερα από το μεσαίο που διάλεξα στη τύχη, και ξεχωριστά να ταξινομήσω τον υποπίνακα, το κομμάτι του πίνακα, από το μεσαίο συν 1 μέχρι το τέλος. Αυτές οι δύο ταξινομήσεις, ανάλογα με το πόσο τυχερός είμαι, πόσο κοντά στη μέση έπεσα, διαλέγοντας ένα στοιχείο στην τύχη, τέλος πάντων πόσο έτυχε να είναι μεσαίος αριθμός αυτός που είχε η θέση middle, τόσο πιο ίσα θα είναι, αλλά τέλος πάντων δεν με πειράζει. Έτσι. Και αυτός ο αλγόριθμος τελικά θα κόβει τον πίνακα έτσι με τέτοιο τρόπο, δηλαδή αυτή εδώ η αναδρομική κλίση θα διαλέξει ένα στοιχείο στην τύχη ανάμεσα στο left και στο last πλην 1. Θα χωρίσει αυτή την περιοχή του πίνακα στα δύο, όλα τα μικρότερα από αυτό το τυχαίο και όλα τα μεγαλύτερα από αυτό το τυχαίο, και άρα το τυχαίο θα το βάλει στη σωστή του θέση που θα έχει στον τελικά ταξινομημένο πίνακα. Έτσι. Κάθε μία από αυτές τις Q-sort κάνει ακριβώς αυτό το ίδιο πράγμα. Οπότε τελικά θα καταλήξουν να κόβουν τον πίνακα με τέτοιο τρόπο, ώστε κάθε στοιχείο είτε θα είναι ένα από αυτά τα μεσαία στοιχεία που βρέθηκε στη σωστή θέση όταν έκοψα το πρόβλημα στα δύο, είτε θα είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι μοναδικό στοιχείο, δηλαδή από το left μέχρι το right χωράει ακριβώς ένα. Και άρα δεν χρειάζεται και αυτό να κουνήσει θέση. Έτσι. Και τελικά αυτές οι Q-sort θα κάνουν return, οι άλλες Q-sort θα τελειώσουν εδώ πέρα πάλι εννοείται το return. Έτσι. Και στο τέλος, κάθε στοιχείο του πίνακα θα έχει μπει στη σωστή θέση. Στη θέση που πρέπει να έχει αν είναι ταξινομημένος ο πίνακας. Οπότε τελικά ολόκληρος ο πίνακας είναι ταξινομημένος. Εδώ λίγο. Ανοίγω λίγο το chat να δω αν υπάρχουν απορίες. Ρωτάει κάποιος. Το left είναι η αρχή του πίνακα και right είναι το τέλος. Λοιπόν.
Εδώ το left, αρχικά, στην πρώτη Q-sort που θα καλέσω, θα είναι ναι, το πρώτο στοιχείο του πίνακα και το right θα είναι το τελευταίο στοιχείο του πίνακα. Έτσι. Και όχι, δεν υπάρχει άλλο σχήμα που να το εξηγεί. Συνήθως το έτρεχα αυτό στον πίνακα, αλλά μπορούμε να το δοκιμάσουμε τώρα να το ζωγραφίσω κιόλας. Το left εδώ είναι το τέρμα αριστερό στοιχείο του πίνακα και το right θα είναι το τελευταίο στοιχείο του πίνακα. Αυτή εδώ η σύγκριση, ρωτάει κάποιος, θα έπρεπε να είναι right μεγαλύτερο ίσον του left. Όχι, γιατί πάντα το right θα είναι μεγαλύτερο ίσον του left. Αν το right είναι μεγαλύτερο ίσον του left, τότε σημαίνει ότι πρέπει να συνεχίσω, όχι να σταματήσω. Στην αναδρομή, είπαμε, το πρώτο κομμάτι της αναδρομικής συνάρτησης περιέχει τον κώδικα που αποφασίζει πότε σταματάει η αναδρομή. Είναι η συνθήκη τερματισμού, η βασική συνθήκη της αναδρομής. Εδώ πέρα η βασική συνθήκη, το πότε δεν χρειάζομαι αναδρομή για να ταξινομήσω έναν πίνακα, είναι όταν ο πίνακας περιέχει είτε 0 είτε ένα στοιχεία. Είναι είτε άδειος, είτε το left είναι μεγαλύτερο του right, δηλαδή, είτε είναι ίσο. Έτσι. Να το δούμε σε παράδειγμα. Ας πούμε ότι έχω ένα πίνακα που περιέχει μόνο το στοιχείο 1. Δηλαδή έχω ένα πίνακα εδώ πέρα και έχει μέσα έναν αριθμό. Έτσι, το 1, το 1000, οποιοδήποτε. Τελικά αυτό εδώ το V θα είναι ο δείκτης που δείχνει στο πίνακα. Το left θα είναι το 0, δηλαδή το V του 0 θα είναι το πρώτο στοιχείο του πίνακα. Έτσι. Και το right θα είναι και αυτό το 0. Έτσι. Το V του 0 είναι το τελευταίο στοιχείο του πίνακα. Οπότε θα είναι το 0 εδώ και το 0 εδώ. Αν το left είναι μεγαλύτερο ίσον του right, τελείωσε η ταξινόμηση. Ναι, συμφωνώ. Αν έχω ένα πίνακα με ένα στοιχείο, είναι ήδη ταξινομημένος. Όλα καλά μέχρι εδώ. Okay. Τώρα, ας πούμε ότι έχω ένα πίνακα με δύο στοιχεία. Το 5 και το 1. Καλώ την Q-sort, πάλι το V θα είναι η αρχή του πίνακα. Το left εδώ τώρα θα είναι το 0 και το right θα είναι το 1. Έχω έναν πίνακα που πηγαίνει από το 0 μέχρι το 1. Εδώ η συνθήκη τερματισμού δεν θα ισχύει. Έτσι. Έχω το left να είναι μικρότερο από το right. Άρα δεν τελείωσα. Κάνω αυτό εδώ τώρα είπαμε είναι για λόγους στατιστικής, τέλος πάντων. Μπορώ να το παραλείψω αυτό το βήμα, αλλά ας πούμε ότι δεν το παραλείπω. Τι κάνει αυτό το βήμα? Παίρνει το μεσαίο στοιχείο από τα δύο, left συν right δεύτερα. Έτσι, εδώ είναι το 0 και 1 δια 2, κάνει 0. Έτσι. Και θα το κάνει swap με το στοιχείο του 0. Βασικά θα αφήσει το 5 στη θέση του. Okay. Οπότε είναι σαν να μην έχει γίνει αυτό. Το αγνώ. Και λέω ότι θα κόψω τον πίνακα με βάση το στοιχείο που είναι στην πρώτη θέση. Αφού έχω από τη θέση 0 μέχρι τη θέση 1, θα κόψω τον πίνακα με βάση το 5. Δηλαδή θα πρέπει αυτόν εδώ το πίνακα από αυτή τη θέση μέχρι αυτή τη θέση να το χωρίσω σε δύο κομμάτια. Τους αριθμούς όλους που είναι μικρότεροι από 5 και τους αριθμούς όλους που είναι μεγαλύτεροι από 5. Και εδώ υπάρχει ένα for loop που κάνει ακριβώς αυτό. Ξεκινάει από τον επόμενο, έχω φέρει τον αριθμό τον οποίο θα χρησιμοποιήσω για να κόψω τον πίνακα, τον έχω φέρει στην πρώτη θέση. Με αυτήν εδώ τη γραμμή που είπαμε εδώ, σε αυτό το παράδειγμα δεν κάνει τίποτα. Οπότε ξεκινάω με το 5 να είναι στην πρώτη θέση και συγκρίνω το 5 με όλα τα στοιχεία από εκεί και πέρα. Εδώ είναι μόνο ένα στοιχείο. Έτσι, ξεκινάω από την επόμενη θέση της πρώτης. Μετά θα δούμε ένα παράδειγμα που θα πηγαίνω και στις επόμενες. Αλλά τελικά το συγκρίνω με με τα επόμενα. Ξεκινάω δηλαδή από το left συν 1, που είναι εδώ η θέση αυτή του 1. Και συγκρίνω. Και ψάχνω να δω ποιο είναι μικρότερο. Εδώ το 1
είναι μικρότερο από το 5. Στη θέση του v του 1 είναι μικρότερο από τη στη θέση του v του 0. Έτσι. Οπότε θα τα κάνω swap. Δηλαδή το 5 θα προχωρήσει μία θέση μπροστά, εδώ, και το 1 θα πάει μία θέση πίσω, εδώ. Τώρα έγινε λίγο μοτζούρα, οπότε το ξαναρχίζω. Έτσι. Θα έχει έρθει το 5 μία θέση δεξιά και το 1 θα έχει πάρει την πρώτη θέση. Και αυτός ο αλγόριθμος λέει ότι προχωράω και το δείκτη αυτό το last και δείχνει εδώ είναι το 5 τώρα, είναι στη θέση 1. Οπότε αυτό εδώ το for τελικά παίρνει τον αριθμό που διάλεξα και τον έφερα στην πρώτη θέση και το συγκρίνει με ένα τους αριθμούς του πίνακα αυτού, που μπορεί να είναι και άλλοι, θα δούμε σε λίγο. Και κάθε φορά που βρίσκει έναν μικρότερο, έτσι, τον φέρνει στα αριστερά αυτού εδώ. Το συγκρίνω και με αυτόν, το συγκρίνω και με αυτόν. Και κάθε φορά που βρίσκω έναν μικρότερο, θα τον φέρω εδώ στα αριστερά. Αυτός θα προχωρήσει και αυτός θα πάει πιο εκεί. Έτσι ώστε όσοι είναι μεγαλύτεροι να καταλήξουν στα δεξιά και όσοι είναι μικρότεροι να καταλήξουν στα αριστερά του 5. Έτσι, στο τέλος αυτού του for θα γίνει αυτός ο χωρισμός του πίνακα. Ξεκινάω δηλαδή με το στοιχείο που διάλεξα στην τύχη, που ήταν κάπου στη μέση. Το φέρνω στην αρχή και με βάση αυτό το στοιχείο το χρησιμοποιώ για να προχωράει μία θέση κάθε φορά που βρίσκω ένα μεγαλύτερο. Κάπου θα καταλήξει και θα έχω συγκρίνει εγώ όλο τον πίνακα με αυτό το στοιχείο. Μόνο με αυτό. Έτσι. Εδώ θα είναι όλα τα μικρότερα και εδώ όλα τα μεγαλύτερα. Για να το δούμε με 3 στοιχεία. Δεν τέλειωσα το παράδειγμα. Ας πούμε ότι έχω το 1 και το 5. Έτσι. Τα έχω φέρει όλα τα μικρότερα από το 5 δηλαδή στα αριστερά και όλα τα μεγαλύτερα στα δεξιά. Δεν υπάρχουν μεγαλύτερα γιατί είχα 2 στοιχεία, οπότε τελείωσε αυτό το for. Έτσι, έφτασε στο 1, οπότε είναι μικρότερο ίσον του 1. Το στοιχείο που είναι v του 1 δεν θα είναι ίδιο με το 5. Το 5 είναι ίσο με το 5, οπότε δεν θα κάνει swap το 5 με το 5. Τελείωσε το for, μετά θα πάει στο 2, δεν υπάρχει 2, γιατί το right ήταν το 1 και τελείωσε το for. Μετά τι θα κάνει, θα φέρει το 5 από τη θέση που βρίσκεται στη θέση που βρίσκεται, οπότε και αυτό δεν έχει νόημα. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν έχει νόημα. Και μετά θα ταξινομήσει τον πίνακα που βρίσκεται στα αριστερά, δηλαδή από τον πίνακα left είναι το 0. Last είναι το 1, οπότε last είναι το 0. Τον πίνακα από το 0 μέχρι το 0. Δηλαδή έναν πίνακα που έχει ακριβώς το στοιχείο 1. Είναι η προηγούμενη περίπτωση που έδειξα πριν. Έτσι, τι θα γίνει αν καλέσω αυτή την Q-sort με ένα πίνακα που έχει ακριβώς το 1. Και το left είναι 0 και το right είναι 0. Αυτό θα γίνει σε αυτή την κλίση. Οπότε ξέρουμε ότι δεν θα κάνει τίποτα, θα κάνει return και θα επιτρέψω για να πάω στην επόμενη κλίση. Σε αυτή την επόμενη κλίση θα προσπαθήσει να ταξινομήσει έναν πίνακα που ξεκινάει από το 1 και τελειώνει στο 1. Έτσι. Όχι, συγγνώμη, συν 1. Ξεκινάει από το 2 και τελειώνει στο 1. Οπότε εδώ θα είμαστε στο μεγαλύτερο. Από το 2 μέχρι το 1 πάλι είναι άδειος ο πίνακας. Δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο από το 2 μέχρι το 1. Είναι αρνητικό το μέγεθος αυτού του πίνακα. Είναι σαν να μην έχει κανένα στοιχείο. Έτσι. Οπότε και αυτή η Q-sort θα τελειώσει με αυτό το return. Και τελείωσε ο αλγόριθμος. Πώς τελείωσε? Τελείωσε και μέσα στον πίνακα υπάρχει πρώτα το 1 και μετά το 5. Έτσι. Έγινε αυτό το swap και τα αντιμεταέθεσε. Οπότε είναι πάλι ταξινομημένος. Κάναμε λοιπόν την Q-sort για νήσον 1 και για νήσον 2. Θα την κάνουμε και για νήσον 3. Ίσως να φανεί λίγο καλύτερα. Ας πούμε ότι έχουμε ένα πίνακα λοιπόν με 3 στοιχεία. Το 1 εδώ, το 5 εδώ και το 2 εδώ. Έτσι. Και θέλω τελικά θα βγει ο 1, 2, 5. Έτσι. Να δούμε πώς. Και βλέπω και μια ερώτηση. Γιατί είναι στη swap το plus last και όχι το plus left? Γιατί θέλω να ταξινομήσω από το left μέχρι το right και
το left και το right δεν αλλάζουν. Έτσι, σίγουρα αυτή η quicksort θα ταξινομήσει από το left μέχρι το right. Δεν μειώνω δεν αλλάζει ο χώρος που έχω να ταξινομήσω. Θα χωρίσω τον πίνακα από το left μέχρι το right σε 3 κομμάτια. Αυτά που είναι μικρότερα από το στοιχείο που διάλεξα, το τυχαίο αυτό το τυχαίο στοιχείο το λέμε και pivot, άξονα. Pivot. Αυτό τον άξονα που διάλεξα για να κάνω το διαχωρισμό του πίνακα είναι το στοιχείο που τυχαία βρίσκεται στη μεσαία θέση. Θα μπορούσε να είναι το στοιχείο που βρίσκεται ήδη στην πρώτη, δεν έχει σημασία. Αυτό το στοιχείο το βάζω αρχικά στην πρώτη θέση, είπαμε, και το κυλάω μέσα στον πίνακα προς τα δεξιά, μέχρι να φτάσει να το έχω συγκρίνει με όλα και όλα που είναι μικρότερά του να έχουν πάει στα αριστερά του. Έτσι, δηλαδή κυλάει δεξιά κάθε φορά που βρίσκω ένα μικρότερο. Οπότε τελικά θα καταλήξει κάπου, όχι απαραίτητα στη μέση του πίνακα, αλλά σε ένα σημείο που θα κόβει τον πίνακα στα 3. Αυτά θα είναι όλα τα μικρότερα, αυτά θα είναι όλα τα μεγαλύτερα και αυτό το στοιχείο το 1 θα είναι το μεσαίο κομμάτι του πίνακα. Έτσι. Άρα αυτό το στοιχείο θα έχει μπει στη σωστή θέση. Οπότε να δούμε το παράδειγμα, τώρα δεν ξέρω αν είναι και πολύς χρόνος. Θα σας φάω 1-2 λεπτά. Λοιπόν, έχω εδώ, είπαμε, το 2, 1, 5. Οπότε έχω αυτό το πίνακα V, είναι το V. Το left είναι το 0 και το right είναι 0, 1, 2. Είναι το 2, στη θέση 2. Έτσι. Το left δεν είναι right, οπότε πάω να διαλέξω ένα στοιχείο. Διαλέγω το μεσαίο. Είπαμε τυχαία. Ένα τυχαίο. Διαλέγω εδώ το 1. Και με βάση το στοιχείο 1 θα κόψω τον πίνακα σε 2 κομμάτια. Φέρνω το 1 στην αρχή. Οπότε έχω έναν πίνακα εδώ πέρα σε αυτό το σημείο. Τον πίνακα τον έχω κάνει έτσι. Έχω φέρει το 1 στην αρχή και στη θέση του έχει πάει το 2. Έτσι. Και μετά ξεκινάει με το last να είναι η θέση αυτή, η θέση 0. Το last θα είναι το 0. Και ξεκινάει το for loop. Τι θα κάνει? Θα ξεκινήσει από την επόμενη θέση, από τη left συν 1. Έτσι, και θα συγκρίνει. Το 2 με το 1 δεν είναι μικρότερο. Άρα προχωράω. I++. Θα συγκρίνω την επόμενη θέση. Το 5 με το 1 δεν είναι μικρότερο. Άρα τελείωσε. Έτσι, τελείωσε αυτό το for, δεν έκανε τίποτα. Κάνω swap το left με το last. Δηλαδή το 1 με τη θέση 0 με τη θέση 0. Οπότε το 1 θα παραμείνει εδώ. Και θα πάω να κάνω quicksort τους δύο υποπίνακες. Ο ένας υποπίνακας αυτός ξεκινάει από τη θέση 0 και τελειώνει στη θέση -1. Είναι άδειος τελείως. Είναι ένας πίνακας που δεν έχει κανένα αριθμό. Οπότε κατευθείαν θα κάνει return αυτή εδώ η quicksort. Ο άλλος πίνακας ξεκινάει από τη θέση last που είναι το 0. Αυτό. Συν 1, δηλαδή από εδώ. Και τελειώνει στο right, δηλαδή εδώ. Αυτός ο πίνακας θα ταξινομήσει το 2 και το 5. Τι θα κάνει? Θα διαλέξει το μεσαίο στοιχείο, εδώ πέρα το 2, και θα συγκρίνει με το 5 για να φέρει όλα τα μικρότερα στην αρχή. Έτσι, θα ξανατρέξω αυτό εδώ τον κώδικα. Για το 2 και το 5. Και τελικά θα γίνει το ίδιο. Με πριν. Θα μπει το 2 στην πρώτη θέση και θα προσπαθήσει να κάνει μια quicksort που θα είναι άδεια στα αριστερά του. Από το 1 μέχρι το 0. Οπότε θα κάνει return εκεί πέρα, γιατί το 1 θα είναι μεγαλύτερο από το 0. Έτσι, και θα πάει στην επόμενη quicksort. Όπου θα ταξινομήσει από το 5, εδώ το 5. Δηλαδή από τη θέση 2 μέχρι τη θέση 2. Πάλι είναι ίσον, οπότε έναν πίνακα που έχει ακριβώς ένα στοιχείο είναι ήδη ταξινομημένος, οπότε θα επιστρέψει κατευθείαν και αυτή. Οπότε τελικά
και η μεγάλη quicksort, στην οποία θα επιστρέψει αυτή εδώ, τελείωσε. Έτσι. Και αυτός ο πίνακας είναι ταξινομημένος. Δεν είπα ++left. Βλέπω μια ερώτηση στο chat. Αυτό εδώ το ++last, έχω ένα σημείο που είναι το left, μέσα στον πίνακα, ένα σημείο που είναι το right και ένα σημείο που είναι το last. Έτσι. Το last είναι αυτό που προχωράει, ++++++. Και πότε προχωράει? Προχωράει κάθε φορά που βρίσκω κάτι που είναι μικρότερο από το pivot, από το σημείο που έχω στο left. Οκ. Βλέπω τώρα μάλλον έχουμε ξεπεράσει το χρόνο, οπότε σταματάμε κάπου εδώ και ίσως έχουμε χρόνο νομίζω την επόμενη φορά να κάνω ένα παράδειγμα κώδικα που θα το δούμε να τρέχει και θα δούμε τι ακριβώς συμβαίνει και όλα τα στιγμιότυπα του πίνακα καθώς καλούνται αυτές οι αναδρομικές κλήσεις. Οπότε σταματάμε εδώ για σήμερα. Καλημέρα. Καλή συνέχεια σε όλους.